Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Ας ξεκινήσουμε για να μην σας καθυστερώ και αν κάποιος είναι καθυστερημένος θα συνδεθεί λίγο στην πορεία. Αυτά τα σεμινάρια του τοκετού που τα ονομάζουμε έτσι, τα οργανώνουμε περίπου σε μηνιαία βάση για να μιλάμε λίγο με τα κορίτσια που είναι να γεννήσουν μέσα στον επόμενο μήνα. Συνήθως οι περισσότεροι που συμμετέχουν στα μαθήματα εδώ στα σεμινάρια αυτά έχουν ήδη κάνει τα μαθήματα τοκετού με τη ΜΕΑ, τη Γεωργία, έχουν πάρει έτσι λίγο την αρχική ενημέρωση για τα βασικά θέματα της εγκυμοσύνης και του τοκετού και το χρησιμοποιούμε έτσι λίγο σαν μια ευκαιρία να λύσουμε κάποιες απορίες, να συζητήσουμε κάποια πράγματα λίγο πιο εξειδικευμένα που μπορεί στα πλαίσια του τακτικού ραντεβού που κάνουμε περίπου μια φορά το μήνα να μην έχουμε το χρόνο να συζητήσουμε έτσι οι απορίες, οπότε βρίσκουμε αυτή την ευκαιρία μια μέρα που να μην έχουμε άλλες υποχρεώσεις, να μπορούμε λίγο να συζητήσουμε λεπτομέρειες, απορίες, να δούμε τι μας απασχολεί όσον αφορά στον τοκετό. Οπότε θέλω έτσι λίγο να το εκμεταλλευτείτε αυτή την ώρα που μπορεί να κρατήσει έτσι μία μισή ώρα η σημερινή έτσι, η συνάντησή μας, να λύσουμε απορίες, να συζητήσουμε πράγματα που να έχουν με τον τοκετό, που να έχουν να κάνουν με τον τοκετό, με την εγκυμοσύνη, οτιδήποτε μας απασχολεί πάνω στο κομμάτι αυτό. Μπορεί να το γράψουμε και στο βίντεο, μήπως κάποιος το δει τη συνάντησή μας παλαιότερα, αν και συνήθως υπάρχουν και οι προηγούμενες συναντήσεις που μπορεί κανείς να μπει λίγο να ενημερωθεί για το τι συζητάμε σε αυτά. Μπορούμε να έχουμε τις κάμερες ανοιχτές όπως τις έχετε οι περισσότεροι από ό,τι βλέπω, έτσι ώστε να βλεπόμαστε και λίγο. Το μικρόφωνο μπορεί να το έχετε ανοιχτό, μπορεί να το έχετε κλειστό, ανάλογα με το πόση φασαρία έχει στο χώρο που βρίσκεστε. Και αν έρθει η ώρα να μιλήσετε, να το πατήσετε για να σας ακούμε. Έχει και κάτω δεξιά αυτό το ύψος ηχεριού που λέει, που μπορεί κανείς να το πατήσει αν θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, να ξέρει ότι κάποιος θέλει κάτι να συζητήσουμε. Ο σκοπός είναι να μην είναι μια έτσι ανούσια παρουσίαση, να μιλάμε πολλή ώρα που κουράζει και μας πιάσει που μας πάρει ο ύπνος σε λίγο, αλλά μπορούμε να είναι λίγο διαδραστική η επικοινωνία, να κάνουμε κάποια ερώτηση, κάτι που μπορεί να σκεφτούμε εμείς να ρωτήσουμε, μπορεί να μην το έχει σκεφτεί ο διπλανός μας και να ήθελε να το ρωτήσει και εκείνος. Ο τοκετός είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο γενικά, γιατί έχει πολλά πράγματα, η έναρξη του τοκετού, η εξέλιξή του, τι μπορεί να συμβεί, πώς αντιμετωπίζουμε κάποιες καταστάσεις, ο πόνος του τοκετού, η διάρκεια του τοκετού, πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να μιλάμε και ώρες για το συγκεκριμένο θέμα. Ο σκοπός είναι να μην σας κουράσω πάρα πολύ με πληροφορίες που ενδεχομένως να τις έχετε ήδη και να μην είναι και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες, είναι να πούμε αυτά τα οποία μας ενδιαφέρουν. Εγώ πάντα έχω στο μυαλό μου κάποιες ενότητες, κάποια κεφάλαια που θέλω να θίξω, κάποια πραγματάκια δηλαδή που θέλω να ξέρετε και να σας ενημερώσω σχετικά και πάνω σε αυτά κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, μπορούμε να γυρίσουμε και πίσω, δεν είναι απαραίτητο να ακολουθούμε μια συγκεκριμένη χρονική σειρά της ενημέρωσης, έτσι ώστε να μπορούμε να ενημερωθούμε όσο μπορούμε για τα θέματα αυτά. Πριν ξεκινήσω εγώ να σας λέω τα δικά μου, είναι κάποιος που κάτι τον απασχολεί ιδιαίτερα, κάποιο κεφάλαιο, κάποιο θέμα που θα ήθελε να συζητήσουμε. Βέβαια, ενδεχομένως και να μην το αναφέρετε τώρα, να το καλύψω εγώ στην επόμενη, σε αυτά που θα πω. Αλλά είναι κάτι που θέλετε έτσι να αναφέρετε πιο συγκεκριμένα που θα θέλατε να ακούσετε σήμερα. Να το πάμε πιο συγκεκριμένα, με λιγάκι σιγά σιγά. Λέγαμε πως κάτι είναι που μας απασχολεί ιδιαίτερα. Δεν περίμενα κάτι να πούμε στην αρχή, αλλά στην πορεία θα υπάρξουν σίγουρα ερωτήσεις. Γενικά αυτό που έτσι θέλω να έχετε υπόψη σας, γιατί πάντα φτάνοντας κοντά στην πιθανή ημερομηνία του τοκετού, οι περισσότεροι από εμάς που είμαστε εδώ σήμερα είναι να γεννήσουμε μέσα στον επόμενο 1-1,5 μήνα. Πάντα μας απασχολεί πώς θα πάει ο τοκετός, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, αν θα καταφέρω να γεννήσω φυσιολογικά, αν θα το παιδάκι καλά και όλα αυτά. Ακούμε λίγο ενδεχομένως και γύρω μας ότι πολλές γυναίκες στην Ελλάδα γεννούν με καισαρική και πάντα έχουμε ένα προβληματισμό αν θα τα καταφέρουμε, αν θα συμβεί το ίδιο και σε μένα, αν κάτι θα πάει διαφορετικά. Αυτό που θέλω να έχετε υπόψη σας είναι ότι δεν καθορίζει η χώρα στην οποία ζούμε το πώς θα γεννήσουμε, αλλά εμείς οι ίδιοι. Έτσι, μπορεί η Ελλάδα αυτή τη στιγμή να έχει ένα υψηλό ποσοστό καισαρικών, αλλά αυτό δεν οφείλεται στο ότι οι Ελληνίδες έχουν ξεχάσει να γεννάνε ή ότι οι γιατροί στην Ελλάδα δεν ξέρουν να χειριστούν έναν τοκετό
τοκετό σωστά, ώστε να οδηγηθεί σε φυσιολογικό τοκετό. Πολλές φορές ευθυνόμαστε εμείς οι γιατροί για αυτά, γιατί ψάχνουμε να βρούμε κάποιες άλλες διεξόδους, να κάνουμε κάποια πράγματα διαφορετικά για πολλούς και διαφόρους λόγους που δεν έχει νόημα να τα συζητήσουμε σήμερα. Αυτό όμως που θέλω να έχετε υπόψη σας είναι ότι και εγώ και η Γεωργία, που κάνουμε το μεγαλύτερο αριθμό των τοκετών μαζί, έχουμε ως σκοπό να γεννήσουμε φυσιολογικά, να εξαντλήσουμε τα περιθώρια στο να γεννήσουμε φυσιολογικά, και αν κάποιος το κάνει αυτό σωστά και με την εμπειρία που έχει και με τον χρόνο που μπορεί να αφιερώσει στο τοκετό ώστε να εξελιχθεί, στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων οι τοκετοί εξελίσσονται ομαλά, φυσιολογικά και γεννάμε όλοι χωρίς προβλήματα. Σίγουρα, ανεξαρτήτως του τι έχει συμβεί μέχρι τώρα στην εγκυμοσύνη, αν κάποιος πει ότι εγώ θα ήθελα να γεννήσω με έναν τρόπο που να είναι εντελώς ακίνδυνος, δυστυχώς δεν υπάρχει. Ό,τι και να κάνουμε, είτε επιλέξουμε να γεννήσουμε φυσιολογικά, είτε αν για τον οποιοδήποτε λόγο προκύψει κάποιο πρόβλημα και μας αναγκάσει να κάνουμε καισαρική, δεν υπάρχει ακίνδυνος τρόπος στο τοκετό. Και ο φυσιολογικός τοκετός έχει κάποιους κινδύνους και η καισαρική έχει κάποιους κινδύνους, γιατί δεν πάβει να είναι ένα χειρουργείο που έχει τους κινδύνους ενός μεγάλου χειρουργείου, είτε είναι για λόγους μευτικούς, είτε είναι για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Αυτό που εμείς θέλουμε να δούμε είναι σε ποια από τους δύο βασικούς τρόπους τοκετού έχει λιγότερους κινδύνους, και πάντα μιλάμε για το συνδυασμό της μητέρας και του εμβρίου. Έτσι, δεν μιλάμε για τη μητέρα, γιατί αν μας ενδιέφερε μόνο η μητέρα θα κάναμε άλλα πράγματα. Αν μας ενδιέφερε μόνο το έμβριο, θα κάνουμε πάλι άλλα πράγματα. Επειδή όμως μας ενδιαφέρουν και οι δύο και θέλουμε και στο τέλος αυτής της διαδικασίας και η μητέρα και το νεογέννητο να είναι καλά και υγιείς, αυτό συνήθως είναι προς την κατεύθυνση του φυσιολογικού τοκετού. Δηλαδή και για τη μητέρα και για το έμβριο, ο φυσιολογικός τοκετός είναι συνήθως η πιο ασφαλής διαδικασία γέννησής του. Σε κάποιες λίγες περιπτώσεις μπορεί η πλάστιγκα της ασφάλειας να γύρει προς την άλλη κατεύθυνση, και για τον οποιοδήποτε λόγο ή να επιλέξουμε να κάνουμε μια καισαρική πριν φτάσουμε στον χρόνο του τοκετού, ή να ξεκινήσει μεν ο τοκετός, αλλά επειδή δεν εξελίσσεται ομαλά, είτε η μητέρα είτε το έμβριο έχουν κάποια προβλήματα, να μας αναγκάσει να κάνουμε μια καισαρική. Αυτό όμως θα έχετε υπόψη σας ότι είναι η εξαίρεση στον κανόνα. Και ένα συνηθισμένο ποσοστό καισαρικών σε περιπτώσεις όπου οικίσεις χαμηλού κινδύνου που δεν έχουμε προβλήματα κλπ. Είναι περίπου γύρω στο 15%. Δηλαδή από τις 6 γυναίκες που θα έχουμε να γεννήσουν οι 5 παραδείγματος χάρη φυσιολογικά, και στη μία περίπτωση να χρειαστεί να κάνουμε μια καισαρική. Άρα οι πιθανότητες είναι υπέρ μας, τα ποσοστά είναι υπέρ μας, και οι πιο πολλοί από εμάς θα καταφέρουν αφού το επιδιώξουν να γεννήσουν φυσιολογικά. Δεν είναι δηλαδή ότι επειδή είμαι στην Ελλάδα εγώ ξαφνικά έχω ένα μεγαλύτερο ποσοστό πιθανότητα να γεννήσω φυσιολογικά. Έχουμε το ποσοστό που θα έχει οποιαδήποτε γυναίκα σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, εάν όσοι την παρακολουθούν έχουν σκοπό πράγματι να εξαντλήσουν τα περιθώρια του φυσιολογικού τοκετού. Και συνήθως η φύση λειτουργεί σωστά και από μόνη της μας οδηγεί στο αποτέλεσμα που θέλουμε. Κάποια ερώτηση πάνω στο κομμάτι αυτό, έτσι μήπως όσον αφορά το αν κάποιος θα κάνει φυσιολογικό τοκετό, αν κάποιος κάνει καισαρική, αν έχουμε κάποια ιδιαιτερότητα που θέλουμε λίγο να συζητήσουμε, γιατί αν δεν έχουμε, προφανώς όλοι μας θα επιδιώξουμε να γεννήσουμε φυσιολογικά και θα δούμε στην πράξη πώς θα εξελιχθεί όλη η διαδικασία. Είναι κάποια από τις εγκυμοσύνες που έτσι έχει κάποια ιδιαιτερότητα που ήθελε κάτι να δούμε πιο συγκεκριμένα πάνω στο κομμάτι αυτό? Αν θυμάμαι καλά, νομίζω πως δεν έχουμε κάποια ιδιαιτερότητα, κανείς από όσους είναι εδώ κοντά. Καμιά φορά είναι και κάποιες κοπέλες που επιδιώκουμε να γεννήσουμε και φυσιολογικά μετά από καισαρική, που είναι μια αρκετά συνηθισμένη πρακτική στην Ελλάδα, και ο λόγος είναι ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό καισαρικών. Άρα, όταν βλέπεις ένα ποσοστό καισαρικών περίπου γύρω στο 60%, σημαίνει ότι έχεις ένα πολύ μεγάλο πληθυσμό που την επόμενη του εγκυμοσύνη, στη δεύτερη δηλαδή εγκυμοσύνη, έχει ήδη γεννήσει με καισαρική την πρώτη φορά. Και εκεί πρέπει να δούμε αν έχουμε τις προϋποθέσεις και τις δυνατότητες τη δεύτερη φορά να αλλάξουμε λίγο τα δεδομένα, να γεννήσουμε φυσιολογικά. Νομίζω ότι από τα κορίτσια που έχουμε σήμερα εδώ, που βλέπω από τα ονόματα, δεν πρέπει να έχουμε κάποιους που να έχει γεννήσει με καισαρική την πρώτη φορά. Αν όμως κάποιος θέλει να πούμε κάποια πραγματάκια λίγο πιο συγκεκριμένα στο κομμάτι αυτό, μπορεί να το ρωτήσει και να το συζητήσουμε στη συνέχεια.
Στην φάση που είμαστε τώρα, δηλαδή μπαίνοντας προς τον τελευταίο μήνα της εγκυμοσύνης, θα δείτε ότι κάποια πράγματα στο σώμα μας αλλάζουν, τα έχετε ήδη καταλάβει, δημιουργείται σιγά σιγά το αδιαχώρητο στο σώμα μας. Είναι που ήμασταν πιεσμένοι και όσο περνάει ο καιρός πιεζόμαστε και ακόμα περισσότερο. Ανεβαίνει η μήτρα ψηλά, πιέζει το στομάχι, γεμίζει το χώρο, πιέζει το έντερο, πιέζει την ουροδόχο κίστη, τρέχουμε στην τουαλέτα συνέχεια, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε εύκολα το βράδυ και δεν βρίσκουμε μια θέση που να είμαστε πολύ χαλαροί και ανακουφισμένοι, αλλά έτσι είναι αυτός ο τελευταίος μήνας, είναι λίγο πιο δύσκολος. Παρ' όλα αυτά είναι και φυσιολογικά συμπτώματα αυτά, δηλαδή δεν είναι κάτι ακραίο που να μας εμποδίζει από την καθημερινότητά μας. Σημαντικό είναι να βρίσκετε λίγο χρόνο να ξεκουράζεστε μέσα στην ημέρα. Δεν με πειράζει ακόμα και αν κάποιος εργάζεται και έχει καθημερινά πολλές υποχρεώσεις, μπορούμε να το κάνουμε, ακόμα και αν η εργασία έχει και μια ελαφρά σωματική καταπώνηση, αρκεί όμως λίγο να ξεκουραζόμαστε. Δηλαδή, δεν θέλω να είμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ στο πόδι να τρέχουμε, γιατί θα μας πιάσει η μέση, θα μας πιάσουν τα κόκαλά μας, θα πονάμε, θα μπορεί να αρχίσουν και κάποιες συσπάσεις στη μήτρα που να αρχίσουν να μας αγχώνουν λιγάκι. Θέλουμε δηλαδή να είμαστε όσο γίνεται λιγάκι πιο χαλαροί και να ξεκουραζόμαστε και αρκετά. Συγγνώμη. Αν μπορούμε στη διάρκεια της ημέρας, δηλαδή το μεσημεράκι, αν το πρόγραμμά μας το επιτρέπει, να ξαπλώσουμε μια ωρίτσα, λίγο το σώμα μας να ξεκουραστεί και ας συνεχίσουμε να τρέχουμε την υπόλοιπη ημέρα. Μπορεί να δείτε λίγο ότι σε μια μέρα που είμαι πολύ κουρασμένη, που έτρεχα πολύ, έχω κάποιες συσπάσεις το βράδυ που με ενοχλούν λιγάκι. Είναι μέσα στο πρόγραμμα να κάνουμε κάποιες συσπάσεις στο τέλος της εγκυμοσύνης, αυτές που λέμε τις προπαρασκευαστικές συσπάσεις, οι οποίες όταν κουραζόμαστε μπορεί να είναι και λίγο πιο έντονες. Και τόσο έντονες που να αρχίσουμε να αμφιβάλλουμε λιγάκι και να λέμε μήπως κάτι άλλαξε, μήπως ξεκινάει ο τοκετός. Αλλά συνήθως θα δούμε ότι μόλις ηρεμήσουμε και ξεκουραστούμε λιγάκι, αυτές οι συσπάσεις σιγά σιγά θα υποχωρούν. Δύο πράγματα μπορούν να μας βοηθήσουν στην προετοιμασία μας για τον τοκετό. Το ένα είναι το περπάτημα, το οποίο ίσως να με ακούτε και πολλές φορές στο ιατρείο να επιμένω και να το αναφέρουμε ξανά και ξανά. Είναι όμως πολύ σημαντικό. Θα δούμε ότι τα παλιά χρόνια, δηλαδή οι γιαγιάδες μας ας πούμε, γεννούσανε πιο εύκολα, με υψηλότερο ποσοστό φυσιολογικών τοκετών, ας πούμε, στην προηγούμενη γενιά. Και ο λόγος ήταν ότι οι γυναίκες ήταν πολύ πιο ενεργητικές στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Κάναμε περισσότερο σωματική εργασία. Εμείς τώρα έχουμε συνηθίσει περισσότερο να δουλεύουμε σε ένα γραφείο, μπροστά σε ένα κομπιούτερ, να κάνουμε πολύ καθιστική ζωή στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Και αυτό λιγάκι επηρεάζει την τοποθέτηση του εμβρίου μέσα στην λεκάνη μας, μέσα στην πίελο για τον τοκετό. Οπότε προσπαθούμε λιγάκι αυτό που δεν κάνουμε στην καθημερινότητά μας να το κάνουμε λίγο έξτρα. Δηλαδή θα ήθελα λιγάκι όσο μπορείτε μισή με μία ώρα την ημέρα να βγαίνει το βράδυ να περπατάμε. Μπορεί κάποιος να πει, μα εγώ όλη τη μέρα τρέχω. Κυνηγάω το πρώτο παιδί ή τη δουλειά που κάνω, τρέχω συνέχεια. Πρέπει να βγω και το βράδυ να περπατήσω. Αυτή η κίνηση που κάνουμε στο σπίτι πολλές φορές δεν είναι τέτοια που να βοηθάει την τοποθέτηση του εμβρίου μέσα στη λεκάνη. Αντίθετα, αυτή η ρυθμική κίνηση που κάνει το περπάτημα, το συνεχόμενο, αυτές οι μικρές αναταράξεις που είναι όμως ρυθμικές, βοηθάνε το κεφαλάκι σιγά σιγά να κατεβαίνει, να παίρνει θέση μέσα στη λεκάνη. Και αν αυτό συμβεί, δηλαδή αν μπορέσουμε εμείς με την κίνησή μας να φέρουμε το κεφάλι του εμβρίου μέσα στη λεκάνη, να πάρει σωστή θέση και να κοιτάει προς τη σπονδυλική μας στήλη καθώς κατεβαίνει στη λεκάνη, δηλαδή όταν εμείς είμαστε ξαπλωμένοι ανάσκελα, εκείνο να είναι μπρούμητα κοιτώντας προς τη σπονδυλική μας στήλη, αυξάνει πολύ την πιθανότητα επιτυχίας του τοκετού. Αν δεν υπάρξει κάποια αιτία, κάποιος να γεννήσει με καισαρική πριν φτάσει στον τοκετό, η πιο συνηθισμένη αιτία που οδηγεί σε αναστολή της εξέλιξης του τοκετού είναι η λάθος θέση του κεφαλιού. Είναι αυτό που ονομάζουμε εμείς η οπίστια θέση, δηλαδή όπως είμαστε εμείς ανάσκελα, ξαπλώνουμε σε ένα κρεβάτι, να είναι και αυτό ανάσκελα. Δηλαδή αντί να κοιτάει προς τα πίσω, να κοιτάει μπροστά. Γιατί το κεφάλι των παιδιών για να γίνει το τοκετό φυσιολογικά κάνουν μια κάμψη του κεφαλιού και φέρνουν το πίσω μέρος του κεφαλιού, αυτό που λέμε το ηνίο, είναι αυτό που κατεβαίνει πρώτο και πιέζει. Αν είμαστε ανάσκελα, ανάποδα, συνήθως κάνουν την ανάποδη κίνηση και προσπαθούν να βγουν με το μέτωπο. Με αποτέλεσμα το μέτωπο είναι πιο μεγάλο από το ηνίο, συνήθως στα έμβρια, με αποτέλεσμα να φέρουν μια μεγαλύτερη διάμετρο του κεφαλιού να προσπαθεί να περάσει από τη λεκάνη και καμιά φορά αυτό μπορεί να τον μπλοκάρει.
Και ο πιο εύκολος τρόπος για να αποφύγουμε αυτή που ονομάζουμε την οπίστια θέση του κεφαλιού στον τοκετό είναι το περπάτημα. Όσο πιο πολύ περπατήσουμε και βοηθήσουμε, τόσο καλύτερη θέση θα έχει πάρει το έμβριο και τόσο μικρότερη απόσταση θα έχει να διανύσει τον τοκετό. Άρα έτσι κάνουμε και τον τοκετό μας πιο εύκολο. Επαφές με τον σύζυγο επίσης βοηθάνε στις τελευταίες 2-3 εβδομάδες της εγκυμοσύνης. Δεν είναι υποχρεωτικές, δηλαδή πρέπει να έχουμε επαφή γιατί αλλιώς δεν γεννάμε με το ζόρι. Αν μας βγαίνει όμως και έχουμε συνηθίσει να έχουμε επαφές στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, βοηθάνε οι επαφές στις τελευταίες 2-3 εβδομάδες και μιλάμε για ολοκληρωμένη επαφή γιατί κάποιες ουσίες που περιέχονται στο σπέρμα βοηθάνε λίγο στην αλλάξει η σύσταση του τραχύλου, να μαλακώσει και σιγά σιγά λιγάκι να ανοίξει πιο εύκολα στον τοκετό. Δεν σημαίνει ότι κάποιος που δεν έχει ποτέ επαφές στην εγκυμοσύνη, γιατί είναι πολλές κοπέλες που έτσι το αποφεύγουν λίγο στην εγκυμοσύνη, ότι δεν θα μπορέσει να γεννήσει φυσιολογικά, είναι ανεξάρτητο το ένα του άλλου. Απλά έχει βρεθεί ότι η συχνότητα λίγο των επαφών, ειδικά τον τελευταίο μήνα, βοηθάει λιγάκι στην πιθανότητα επίτευξης του φυσιολογικού τοκετού. Γιατί και ο τράχυλος είναι ένα μικρό εμπόδιο στον τοκετό μας, είναι κάτι που θέλουμε να είναι κλειστό στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, για να μην έχουμε προώρους τοκετούς και άλλα θέματα. Γι' αυτό μας βλέπετε κατά καιρούς έτσι στα υπερηχώρα θέματα να μετράμε και το μήκος του τραχύλου. Όταν όμως φτάνουμε στο τέλος, θέλουμε το ανάποδο. Εκεί που θέλαμε ο τράχυλος να είναι μακρύς και κλειστός για να μην έχουμε προβλήματα, τώρα ξαφνικά θέλουμε να είναι το ανάποδο, να κοντένει και να ανοίγει λιγάκι. Οπότε στη διαδικασία αυτή βοηθάνε λιγάκι οι επαφές, αλλά και το περπάτημα που, αν βοηθήσει το κεφαλάκι να κατέβει, το κεφάλι κατεβαίνοντας και πιέζοντας λίγο τον τράχυλο, βοηθάει στο να αλλάξει λίγο ο τράχυλός μας. Άρα στην ουσία αυτά τα δύο πραγματάκια εγώ θέλω λίγο, αν μπορείτε να επιμείνετε στις τελευταίες εβδομάδες τώρα της εγκυμοσύνης, το περπάτημά μας και λίγο τις επαφές, αν μας βγαίνει, ώστε να βοηθήσουμε λίγο την ενεργοποίηση του τοκετού. Κάτι σε αυτά τα θέματα, κάποια ερώτηση όσον αφορά την προετοιμασία μας προς το τοκετό, αν κάνουμε κάποια πράγματα διαφορετικά, αν κάτι θέλουμε να ρωτήσουμε πάνω στο κομμάτι αυτό. Συνήθως είναι πράγματα που τα ξέρουμε και δεν έχουμε πολλές ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Μπορεί να έχετε ακούσει και ότι βοηθάνε κάποια άλλα πράγματα, παραδείγματος χάρη να τρως καυτερά φαγητά. Μπορεί και να ισχύει σε ένα βαθμό. Αν κάποιος όμως δεν έχει συνηθίσει να τρώει καυτερά φαγητά και πάει ξαφνικά στο τέλος της εγκυμοσύνης με τη μήτρα να πιέζει και το στομάχι να φάει, κάρι που τρώνε οι Ινδοί κτλ., είναι πιο πιθανό να πάθουμε γαστρίτιδα παρά να γεννήσουμε φυσιολογικά. Οπότε, αν όμως είμαστε φίλοι με τα καυτερά και τα έχουμε συνηθίσει και μας αρέσουν, το δοκιμάζει κανείς. Φαίνεται ότι με κάποιο μηχανισμό μπορεί και να ισχύει αυτό ότι βοηθάει λιγάκι. Οπότε μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Όσον αφορά στο πώς θα ξεκινήσει ο τοκετός μας και πότε πρέπει να ενημερώσουμε και τι θα συμβεί, δεν ξεκινάει κάθε τοκετός με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, δεν είναι ότι όλες οι γυναίκες, είτε γεννάμε πρώτη φορά είτε δεύτερη, θα βιώσουμε τα ίδια ακριβώς συμπτώματα. Μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ δεν είχα τίποτα από αυτό που μου περιγράφεις εσύ που είσαι εσύ στο τοκετό σου. Συμβαίνει αυτό. Στην ουσία, δύο πράγματα θα συμβούν κυρίως. Ή θα σπάσουν κάποια στιγμή τα νερά, που μπορεί να σπάσουν και χωρίς να έχουμε συσπάσεις, δηλαδή εκεί που καθόμαστε να δούμε απώλεια υγρών, χωρίς να είναι στη διαδικασία τοκετού που έχει ξεκινήσει με συσπάσεις της μήτρας. Αυτό είναι κάτι που θέλουμε να ενημερώσετε, δηλαδή να μας πείτε ότι είδα υγρά να βγαίνουν και τι ποσότητα είναι και τι χρώμα είχαν αυτά τα υγρά. Δεν είναι κάτι επίγον που πρέπει να μας οδηγήσει απευθείας στην κλινική, αλλά θα θέλαμε οπωσδήποτε να κάνουμε σύντομα σχετικά από τότε που θα σπάσουν τα νερά έναν έλεγχο, να δούμε λιγάκι ότι είναι όλα καλά. Και αν δεν έχουμε συσπάσεις, δηλαδή δεν είμαστε σε σαφή διαδικασία τοκετού, μπορούμε να επιστρέψουμε σπίτι με σπασμένα νερά, δεν υπάρχει πρόβλημα, και να παρακολουθούμε κάποια πράγματα και να περιμένουμε ένα 12ωρο που τις πιο πολλές φορές, στο μεγαλύτερο ποσοστό των γυναικών, μετά τη ρήξη των ημένων που λέμε, ενεργοποιείται λίγο η διαδικασία του τοκετού. Περιμένουμε δηλαδή να δούμε μήπως υπάρχει μια φυσική έναρξη του τοκετού. Αν δεν συμβεί αυτό, δηλαδή περάσουν 12 ώρες και δεν άλλαξε τίποτα, παραμένουν τα πράγματα όπως είναι, δεν έχω αισθανθεί τίποτα διαφορετικό. Επειδή δεν θέλουμε να παραμένουμε πολλές ώρες με σπασμένα νερά, γιατί υπάρχει μια μικρή πιθανότητα κάποια μικρόβια που υπάρχουν στον κόλπο υπό φυσιολογικές συνθήκες να ανέβουν προς τα πάνω, προς τη μήτρα, ενεργοποιούμε λίγο τη διαδικασία του τοκετού, επιστρέφουμε στην κλινική και το σπρώχνουμε λιγάκι την όλη διαδικασία να προχωρήσει τεχνητά.
Το πιο σύνηθες είναι να μην γίνει αυτό, αλλά να ξεκινήσουν κάποιες συσπάσεις, οι οποίες μπορεί να είναι και διαφορετικές από γυναίκα σε γυναίκα, να μην είναι όλες της ίδιας έντασης, να μην είναι απότομα να έχουν μεγάλη ένταση, αλλά να γίνονται σταδιακά. Μπορεί μάλιστα να κρατάει και για λίγες μέρες αυτό που ονομάζουμε η λανθάνουσα φάση του κετού, δηλαδή από τότε που ξεκινάνε κάποιες πιο ρυθμικές συσπάσεις μέχρι τότε που πραγματικά αρχίζει να ανοίγει ο τράχυλος. Μπορεί κάποιοι να βιώνουμε κάποιες συσπασούλες το βράδυ και συνήθως πιο πολύ αργά το βράδυ θα το αισθανθούμε ότι σαν να κάτι να πάει να γίνει σήμερα, αρχίζω και έχω κάποιους πόνους πιο ρυθμικούς, πιο συχνούς, πιο έντονους και εκεί που νομίζω ότι κάτι είναι να γίνει μετά ξαφνικά σταματάνε. Και το πρωί δεν έχω τίποτα. Και το επόμενο απόγευμα ξαναξεκινάνε λιγάκι. Και το βράδυ γίνεται λίγο πιο έντονα. Και μετά πάλι που νομίζω ότι σήμερα θα είναι η μέρα που θα γεννήσω, μετά από λίγο να σταματάνε. Μπορεί να συμβεί αυτό, δηλαδή να κάνει κάποιες καμπανεβάσματα on-off και κυρίως τα βράδια και το πρωί να σταματάνε. Κάποιο βράδυ όμως θα καταλάβουμε οπωσδήποτε, γιατί πολλές κοπέλες μας ρωτάνε λίγο και στο ιατρείο και στα μαθήματα αυτά, θα το καταλάβω ότι γεννάω. Δεν υπάρχει κανείς που να μην το κατάλαβε. Ούτε ένας μέχρι τώρα. Όλοι το έχουμε καταλάβει. Απλά το ανάποδο μπορεί να συμβεί. Να νομίζουμε ότι γεννάμε και να μην είναι αυτή η μέρα που γεννάμε. Το να γεννάμε και να μην το καταλάβουμε, να το βρούμε το πρωί ξαφνικά δίπλα μας και να είναι έτοιμο χωρίς να γλιτώσουμε και τα έξοδα και την ταλαιπωρία, θα ήταν ωραίο, αλλά δεν έχει γίνει ποτέ. Οπότε δεν πιστεύω να γίνει ούτε σε εσάς, να είναι η πρώτη φορά που θα συμβεί. Μπορεί να συμβεί σε κάποιον που έχει γεννήσει 4-5 φορές ήδη φυσιολογικά και ξαφνικά ο έκτος τοκετός να ολοκληρωθεί μέσα σε μισή ώρα και να μην καταλάβεις τι έγινε. Αλλά αυτό είναι λίγο μια ακραία περίπτωση. Συνήθως δηλαδή θα καταλάβουμε κάποιες συσπάσεις οι οποίες θα έρχονται πιο ρυθμικές, πιο έντονες, πιο δυνατές. Θα αυξάνεται και η συχνότητά τους και η έντασή τους και η διάρκεια τους και θα φτάσουμε κάποιο σημείο να έχουμε έντονες συσπάσεις, να κρατάνε 40-45 δευτερόλεπτα, να μας αναγκάζει να σφιγγόμαστε λίγο την ώρα του πόνου, σαν να θέλουμε να το αποφύγουμε με κάποιο τρόπο, λιγάκι, και εκεί θα καταλάβουμε ότι είναι η ώρα να πάμε στο μευτήριο. Οτιδήποτε αισθανθείτε έτσι που μοιάζει με αυτά που συζητάμε, θα μιλήσετε για τη Γεωργία. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να φτάσουμε στο αμήν, δηλαδή να έχουμε πολύ έντονους πόνους ανά 3 λεπτά για να επικοινωνήσουμε με κάποιον. Μπορούμε και νωρίτερα να πάρουμε μια πληροφόρηση, να αναφέρουμε ότι έχω αυτά και αυτά και θα σας πούμε κι εμείς από την πλευρά μας πότε αισθανόμαστε ότι είναι η ώρα να πάμε στο μευτήριο. Στην ουσία, ποια είναι η ώρα που θέλουμε να πάμε στο μευτήριο? Όταν ο τοκετός έχει ξεκινήσει, όταν έχει ενεργοποιηθεί, σε σημείο τέτοιο που να έχει αρχίσει να ανοίγει ο τράχυλός μας. Δεν είναι εύκολο να το καταλάβετε εσείς από αυτό που αισθάνεστε, ούτε εμείς τηλεφωνικά από αυτό που περιγράφουμε, που περιγράφεται στο τηλέφωνο, αλλά από την εμπειρία μας καταλαβαίνουμε περίπου πότε είναι αυτή η ώρα για να μεταβούμε στην κλινική. Μπορεί να πάμε κάποια στιγμή και νωρίτερα από αυτό που νομίζουμε. Δηλαδή να έχουν ξεκινήσει κάποιες ρυθμικές, κάποιες έντονες συσπάσεις, να αγχωθούμε και λίγο παραπάνω, να πούμε ρε παιδί μου, δεν πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Να ελέγξουμε κάποια πράγματα, να δούμε ότι πράγματι ξεκινάει η διαδικασία του κητού, αλλά ακόμα ο τράχυλος παραμένει μακρύς και κλειστός. Συμβαίνει καμιά φορά, γιατί και κάθε τράχυλος δεν ανοίγει με την ίδια ευκολία ή δυσκολία. Έχουμε κοπέλες που έχουν πιο σκληρό, πιο μακρύ τράχυλο στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και ανοίγει λίγο πιο αργά. Όταν θα δούμε όμως ότι θα υπάρχει διαστολή, ότι αρχίζει το κεφάλι να κατεβαίνει, να πιέζει τον τράχυλο και ξεκινάει ο τράχυλος να ανοίγει, τότε είναι η φάση που εμείς θα θέλαμε να είμαστε στο μευτήριο και να παρακολουθούμε κάποια πράγματα και να είναι αρχικά η ΜΕΑ εκεί που θα μας δει και θα δει ότι είμαστε σε αυτή τη φάση και θα καλέσει και εμάς για να έρθουμε λίγο στο μευτήριο και να παρακολουθήσουμε τον τοκετό μέχρι την ολοκλήρωσή του. Οπότε στην ουσία, εμείς αυτό θέλουμε να ξέρουμε, αν έχουν σπάσει τα νερά και κυρίως αν έχουμε ρυθμικές έντονες συσπάσεις που να φτάσουν να έχουν συχνότητα συνήθως ανά 3 λεπτά. Δηλαδή κάθε 3 λεπτά να ξεκινάει μια καινούργια σύσπαση που να έχει τα συμπτώματα αυτά. Έχουμε συνήθως πολύ χρόνο, ειδικά αν είναι ο πρώτος μας τοκετός, για να μεταβούμε στο μευτήριο. Δεν χρειάζεται να αγχωθούμε, ούτε να τρέχουμε, ούτε οι σύζυγοι να τρέχουν με το αυτοκίνητο, να περνάμε τα φανάρια με κόκκινο και να τρέχουμε να προλάβουμε. Συνήθως αυτά που βλέπουμε λίγο, η πρώτη μας επαφή με το κετό είναι αυτό που βλέπουμε καμιά φορά σε ταινίες. Ότι εκεί που καθόμαστε ξαφνικά και βλέπουμε τηλεόραση, σπάνε τα νερά και αρχίζουμε και τρέχουμε και με το που φτάνουμε στο μευτήριο γεννάμε. Δεν γίνεται ποτέ αυτό. Όταν λέμε ποτέ, ποτέ. Ο τοκετός έχει μεγαλύτερη διάρκεια, έχει χρόνο κτλ. Δεν θα ολοκληρωθεί ποτέ τόσο γρήγορα. Υπάρχουν και κάποιοι τοκετοί που τους ονομάζουμε εμείς οξύς, που μπορεί να συμβεί και στον πρώτο τοκετό, δηλαδή μέσα στις 2-3 ώρες να γεννήσουμε τότε που θα ξεκινήσουν οι συσπάσεις, αλλά είναι εξαιρετικά απίθανο αυτό. Άρα έχουμε τον χρόνο και από τότε που θα έχουμε τις συσπάσεις μας και αν θέλουμε να κάνουμε ένα μπανάκι, ένα ντους, ένα ζεστό μπάνιο, λίγο να ανακουφιστούμε λιγάκι, γιατί μας βοηθάει λίγο και στην αίσθηση των συσπάσεων, να φτιάξουμε τα πράγματά μας αν δεν τα έχουμε ήδη έτοιμα και να μεταβούμε στο μευτήριο χωρίς να τρέχουμε. Αν παρελπίδα υπάρξει κάποια
απότομη εξέλιξη. Αισθανόμαι, λέει, ότι κάποια πράγματα εξελίσσονται πιο γρήγορα από ό,τι νομίζουμε. Ότι πονάω πολύ, αισθάνομαι κάτι να με πιέζει χαμηλά. Ναι, θα τρέξουμε να πάμε και λίγο πιο γρήγορα. Και αν πέσουμε και σε κίνηση, να καλέσουμε και την τροχέα να έρθει ένας αστυνομικός με μια μηχανή να ανοίξει λίγο το δρόμο. Σε σπάνιες όμως περιπτώσεις θα χρειαστεί αυτό, εξαιρετικά σπάνια. Αλλά έχουμε συνήθως την άνεσή μας να προετοιμαστούμε, να πάμε με την ησυχία μας στο μευτήριο. Άλλωστε, πιο πολύ το κετί ξεκινάνε συνήθως βράδυ, που δεν έχει και πολύ κίνηση στους δρόμους, οπότε συνήθως δεν θα ταλαιπωρηθούμε να φτάσουμε στην κλινική, γιατί και η κίνηση στην Αθήνα τα τελευταία 2-3 χρόνια έχει γίνει λίγο ανυπόφορη και μπορεί να πέσουμε και σε μια ώρα λίγο περίεργη, που να έχουμε έτσι αρκετή κίνηση για να μεταβούμε στο μευτήριο. Αυτό δεν μας αγχώνει. Αν χρειαστεί θα το συζητήσουμε και μαζί, αν κάτι δούμε που από αυτά που μας λέτε πρέπει να προσπαθήσουμε να μεταβούμε στην κλινική λίγο πιο γρήγορα. Πείτε μου ερωτήσεις πάνω σε αυτά, δηλαδή για τα συμπτώματα, το τι θα αισθανθούμε, αν έχουμε κάτι, το πότε πρέπει να ενημερώσουμε και όλα αυτά, αν κάτι δεν είναι ξεκάθαρο. Γιατρέ, το πρώτο τηλεφώνημα θα είναι στη Γεωργία ή σε σένα? Κοίταξε, και όποιον για να πάρετε συνήθως θα ενημερώσει και τον άλλον. Επειδή όμως η Γεωργία είναι αυτή που θα σας δει πρώτη στην κλινική, εκτός αν έχουμε κάτι συζητήσει σε κάποιες λίγο ιδιαίτερες περιπτώσεις εγκυμοσύνης που μπορεί να είναι κάτι λίγο πιο επίγον κτλ., που μπορεί να χρειαστεί να μιλήσουμε και απευθείας μαζί, θα το έχουμε όμως ήδη αναφέρει. Επειδή η Γεωργία θα μας δει πρώτα στην κλινική για να βεβαιώσω ότι είμαστε σε αυτή τη φάση που λέμε ότι έχει ξεκινήσει η διαστολή και πρέπει να μείνουμε στην κλινική, επικοινωνείτε με τη Γεωργία, της αναφέρετε λίγο τα συμπτώματα, μας λέει και εκείνη από αυτά που θα της πούμε πότε είναι η καταλληλότερη στιγμή να πάμε στην κλινική, θα μας δει. Θα ελέγξει λιγάκι κολπικά να δούμε αν ο τράχυλος πράγματι ανοίγει, αν το κεφαλάκι κατεβαίνει, και εφόσον είμαστε σε φάση να μείνουμε στην κλινική, θα μας καλέσει και εμάς να έρθουμε και εμένα, δηλαδή να έρθω. Αν για κάποιο λόγο δεν βρείτε τη Γεωργία, δεν θα πείτε δεν βρίσκω τη Γεωργία, τι να κάνω τώρα, θα πάρετε εμένα. Έτσι αλλιώς και τη Γεωργία να πάρετε, μόλις μιλήσετε, θα με πάρει και εμένα και θα μου πει: ξέρεις, με πήρε η Ελένη και μου είπε αυτό και αυτό, και πάμε στο μευτήριο να τη δω. Και μόλις σε δει, θα με ξανακαλέσει να μου πει τι γίνεται. Ευχαριστώ. Το μευτήριο ανά πάσα στιγμή είναι ανοιχτό, έτσι, στο ΙΕΣΟ που δουλεύουμε. Σε μια απίθανη περίπτωση που συμβαίνουν κάποια πράγματα τα τελευταία χρόνια, λίγο περίεργα, λίγο διαφορετικά, πες ότι κάτι συμβαίνει, δεν έχει πέσει το ρεύμα, δεν υπάρχει κινητή τηλεφωνία, δεν παίρνω τα τηλέφωνα, δεν μπορώ να πιάσω κανένα. Θα πάμε να μεταβούμε στην κλινική και θα βρουν τρόπο να μας ειδοποιήσουν, ας πούμε. Έτσι, κάπου που θα μπορεί κάποιος να μας βοηθήσει, αν ομιγέννητο πέσουμε σε μια απίθανη περίπτωση. Αλλά πάντα τα τηλέφωνα είναι ανοιχτά και αν μην βρείτε τον ένα, θα βρείτε σίγουρα τον άλλον. Άλλη ερώτηση πάνω σε αυτά. Έχω την αίσθηση ότι κάποιος προσπαθεί να μιλήσει, αλλά δεν ακούμε. Προσπαθήστε λίγο να πάτε λίγο πιο κοντά. Τώρα καλύτερα, ναι. Ωραία. Λέω, μπορείτε να μας περιγράψετε λίγο πώς είναι η αίσθηση των συσπάσεων? Δεν τις έχω νιώσει ποτέ. Υπάρχει πόνος έντονος? Οπότε δεν μπορώ να σου πω ακριβώς. Η Γεωργία θα μπορεί να το περιγράψει γιατί τις έχει νιώσει. Είχε μάλιστα και 2 πάρα πολύ δύσκολους τοκετούς η Γεωργία. Πραγματικά, δηλαδή, από τους πιο δύσκολους τοκετούς που έχουμε, και ο πρώτος αλλά και ο δεύτερος για δεύτερο τοκετό. Δηλαδή, για να καταλάβετε, η Γεωργία είναι και η μητέρα της ΜΕΑ. Είχε μία άλλη ΜΕΑ για να την παρακολουθεί στον τοκετό. Ήταν και η μητέρα της που είναι ΜΕΑ παρούσα στον τοκετό. Και μετά από ένα διάστημα πολλών ωρών είχαν φτάσει και οι 3 να παρακαλάνε να κάνουμε κυστερική. Δηλαδή δεν το έχω ξαναδεί αυτό. 3 μέρες να παρακαλάνε να κάνουμε κυστερική. Τέλος πάντων, γέννησε φυσιολογικά όμως. Αλλά ήταν δύσκολο γιατί πραγματικά ήταν ιδιαίτερες περιπτώσεις λιγάκι. Και χάρηκα στο τέλος που γέννησε φυσιολογικά. Γιατί ξέρεις, τώρα αν είσαι και ΜΕΑ και θες να βοηθήσεις να προάγεις τον τοκετό και σε ρωτάνε πώς γέννησε και λες: εγώ γέννησα με κυστερική. Λες τώρα καλά βλακίες μου λέει αυτή. Τώρα άντε να με πεις σε μένα να γεννήσω φυσιολογικά κάποιος που δεν τα έχει καταφέρει, ας πούμε. Αλλά συμβαίνει καμιά φορά και να θες πολύ και να μην τα καταφέρεις, αλλά ήταν γενικά δύσκολο το γιατί. Οπότε, πώς είναι η αίσθηση των συσπάσεων, έτσι. Αν έχει κανείς δυσμηνόρια, δηλαδή αν έχει αισθανθεί έντονους πόνους στην διάρκεια της περίοδου, πολλές κοπέλες το περιγράφουν ότι μοιάζει ο πόνος με αυτό, δηλαδή με τον πόνο της περίοδου το έντονο. Αλλά είναι ένας πόνος ο οποίος δεν είναι συνεχόμενος όπως ο πόνος που έχουμε στη δυσμηνόρια, ένας πόνος που έρχεται και φεύγει. Και αυτό είναι που κάνει και τον τοκετό να είναι
εύκολο να τον πετύχει κανείς, γιατί ο πόνος του κετού είναι αρκετά έντονος, αλλά δεν είναι συνεχόμενος. Αν πονούσαμε συνέχεια, δεν θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα και θα ψάχναμε να βρούμε κάποια διαφορετική λύση. Το ότι ξέρεις όμως ότι ο πόνος που βιώνω τώρα και είναι πολύ έντονος, σε 40 δευτερόλεπτα θα έχει φύγει, και καμιά φορά σε λιγότερο, γιατί δεν είναι και από την αρχή τόσο έντονος, γίνεται στην εξέλιξη του πόνου, σε βοηθάει να επικεντρώνεις λίγο την προσοχή σου εκεί. Ωραία, σε 30 δευτερόλεπτα θα έχω ανακουφιστεί. Ξέρεις βέβαια ότι μετά από 3 λεπτά θα ξαναέρθει. Συνήθως είναι ένα έντονος πόνος που μοιάζει με τον πόνο της μηνόριας, που είναι χαμηλά στην κοιλιά, είτε μπροστά πάνω από την ιβική σύμφυση, δηλαδή στην περιοχή της ουροδόχου κύστης, είτε πίσω στη μέση, ο οποίος κρατάει κάποια δευτερόλεπτα και μετά φεύγει και ξαναέρχεται. Δεν είναι ανυπόφορος πόνος, είναι όμως πόνος που στην οξεία φάση του κετού θα είναι λίγο έντονος, αλλά θα κρατάει λίγο και μετά θα φεύγει. Δεν ξέρω αν σου απάντησα στην ερώτηση, Μαρία. Ναι, με καλύψατε. Ελένη, εσύ σου τώρα δεν κατάλαβα, γιατί δεν βλέπω και ποιος μιλάει. Ναι. Και καμιά φορά λίγο δεν δείχνει ποιος μιλάει το σύστημα εδώ. Οποτεδήποτε όμως έχουμε μια απορία για κάτι που συμβαίνει, για αυτό κτλ., η Γεωργία είναι πάντα διαθέσιμη να απαντήσει και σε ερωτήσεις. Και η Ιωάννα, η Μαία που έχουμε στο ιατρείο, επίσης έχει εμπειρία στο κομμάτι του κετού. Δεν έχει την εμπειρία της Γεωργίας για να τη χρησιμοποιούμε λίγο στους τοκετούς κλπ. Αλλά σίγουρα μπορεί να σας απαντήσει στις βασικές σας ερωτήσεις, αν χρειαστεί οτιδήποτε. Οπότε να εκμεταλλευτείτε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με κάποιον και πάντα θα βρούμε ποια είναι η κατάλληλη στιγμή για να φτάσουμε στην κλινική. Για να πάω και λίγο στο κομμάτι του πόνου και επιστρέφουμε οποτεδήποτε θέλετε να μιλήσουμε για κάτι που έχουμε ήδη πει. Έτσι, πάντα αυτό που όλους μας τρομάζει είναι αν θα πονέσω, πόσο θα πονέσω, αν θα τα καταφέρω, μήπως δεν τα καταφέρω, μήπως λίγο ψυχήσω και ζητήσω να κάνω κάτι διαφορετικό κτλ. Απόλυτα φυσιολογικές ανησυχίες, έτσι, που έχουν όλες οι γυναίκες που φτάνουν στη φάση αυτή. Ο τοκετός μπορεί να είναι μια φυσιολογική διαδικασία, αλλά η φύση μας είναι τέτοια να γεννάμε με μια σωματική καταπώνηση. Δηλαδή είναι μια διαδικασία που μας καταβάλει λιγάκι. Πονάμε, χρειάζεται να σπρώξουμε το μικράκι για να βγει, χρειάζεται δηλαδή να ασχοληθούμε με την όλη διαδικασία. Δεν είναι κάτι που καθόμαστε και γίνεται πολύ ομαλά από μόνο του. Σκεφτείτε όμως ότι πριν από εμάς έχουν γεννήσει δισεκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο και με πολύ πιο δύσκολες συνθήκες στο παρελθόν. Έτσι, σε περιοχές που δεν είχαν καμία ιατρική παρακολούθηση, χωρίς τη δυνατότητα κάποιων τεχνικών φαρμάκων ή οτιδήποτε που μπορεί να μας βοηθήσει λίγο με τον πόνο του τοκετού, και η μεγάλη πλειονότητα έχει καταφέρει μια χαρά. Και τίποτα να μην μπαίναμε στον τοκετό και να λέγαμε, ξέρεις, αυτό είναι, κάτσε και περίμενα γεννείς, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, θα καταφέρναμε στο τέλος, όπως γινόταν και παλιά. Απλά τώρα είναι λίγο πιο εύκολο. Έχουμε και την επισκληρίδιο, που είναι μια πολύ βασική εξέλιξη της εγκυμοσύνης, της ιατρικής επιστήμης και της μεευτικής, που βοηθάει πολύ να μειώσουμε την ταλαιπωρία και τον πόνο που αισθανόμαστε στον τοκετό, χωρίς αυτό να επηρεάζει στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων την πιθανότητά μας να γεννήσουμε φυσιολογικά. Δηλαδή η επισκληρίδιος θα μας βοηθήσει να μην πονέσουμε, χωρίς συνήθως να επηρεάζει τη δυνατότητά μας να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Το αν θα κάνουμε επισκληρίδιο ή όχι στον τοκετό μας είναι κάτι που το αποφασίζουμε προσωπικά εμείς. Δεν το αποφασίζει ούτε η ΜΕΑ που μας παρακολουθεί, ούτε ο γιατρός που μας παρακολουθεί. Εκεί είμαστε και εμείς, και εγώ και η Γεωργία και οποιαδήποτε ΜΕΑ ή οποιοδήποτε γιατρός είναι εκεί για να μας συμβουλέψει ποια θα ήταν η καταλληλότερη αναλγησία, πότε θα ήταν η καταλληλότερη στιγμή για να την κάνουμε. Αλλά αυτό δεν είναι για να το επιβάλλουμε σε κάποιον. Δεν θα σας πούμε εμείς με το ζόρι να κάνετε επισκληρίδιο, ούτε θα σας πούμε να μην κάνετε επισκληρίδιο αν εσείς την θέλετε και την έχετε επιλέξει. Η επισκληρίδωση είναι μια τεχνική η οποία την κάνουν οι αναισθησιολόγοι. Είναι γιατροί που κάνουν αυτή τη διαδικασία όλη τη μέρα στα μευτήρια. Έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτό. Με αποτέλεσμα, δηλαδή, είναι μια ιατρική πράξη που πάντα όλες οι ιατρικές πράξεις έχουν κάποια μικρή πιθανότητα επιπλοκών. Αλλά όταν κάποιος είναι πολύ έμπειρος και κάνει αυτό πάρα πολλές φορές, οι επιπλοκές είναι σχεδόν απίθανες έως πάρα πολύ σπάνιες. Είναι κάτι δηλαδή που δεν πρέπει να το φοβάστε, να το επιλέξετε να το κάνετε. Η αναλγησία που παρέχει, γιατί δεν είναι αναισθησία η επισκληρίδωση, δεν είναι ότι σταματάμε να αισθανόμαστε, σταματάμε να πονάμε. Είναι μια μέθοδος αναλγησίας στην ουσία. Η επισκληρίδωση λοιπόν, στην ουσία εκεί που πονάμε πολύ έντονα και αισθανόμαστε ότι
δεν αντέχω άλλο κάποιες ώρες που μπορεί να έχω ακόμα μπροστά με τον τοκετό μου. Με βοηθάει πολύ στο να σταματήσουν οι πόνοι. Δηλαδή, στην ουσία δεν πονάω σχεδόν καθόλου μετά. Έχει να κάνει και λίγο με τη δόση επισκληριδίου που κάνουμε. Μπορεί κάποιες φορές να κάνουμε μια πιο μικρή δόση και να αισθανόμαστε λίγο, αλλά πολύ ανεκτά. Και κάποιες άλλες περιπτώσεις να κάνουμε μια πιο μεγάλη δόση που να μην αισθανόμαστε απολύτως τίποτα. Σίγουρα όμως είναι μια μέθοδος που θα μας ανακουφίσει πάρα πολύ. Δεν θα πονάμε από εκεί και πέρα. Επηρεάζει λίγο τη δυνατότητα της εξώθησης, δηλαδή αν εμείς έχουμε μια full δράση επισκληριδίου και έχουμε φτάσει στο τέλος του τοκετού, εκεί που έχει κάνει αυτό που λέμε τελεία διαστολή, έχει ανοίξει πλήρως ο τράχυλός μας και πρέπει να σπρώξουμε λιγάκι για να βγει το έμβριο προς τα έξω, γιατί ο τοκετός μέχρι ένα σημείο εξελίσσεται από μόνος του, δηλαδή προχωράει, κατεβαίνει, χωρίς εμείς να κάνουμε μια προσπάθεια για να συμβεί αυτό, χωρίς να συμμετέχουμε εμείς ενεργά στη διαδικασία αυτή. Θα κατέβει το κεφάλι μέχρι ένα σημείο, αλλά από εκεί και πέρα δεν θα βγει μόνο του έξω, δηλαδή εκεί που καθόμαστε ξαφνικά να γλιστρήσει και να βγει, όπως μπορεί να συμβαίνει σε κάποια άλλα είδη του ζωικού βασιλείου, ας πούμε, που μπορεί να μην έχουν τόσο ενεργή συμμετοχή στον τοκετό τους. Εμείς πρέπει από ένα σημείο και μετά να σπρώξουμε λίγο, να ανοίξει η περιοχή του κόλπου και η μύση της περιοχής για να μπορέσει να περάσει το έμβριο προς τα έξω. Αν εμείς σε εκείνη τη φάση έχουμε μια full δόση επισκληριδίου, δηλαδή δεν πονάμε καθόλου, αλλά το σώμα μας είναι και λίγο, όχι παράλυτο, αλλά έχουν επηρεαστεί λίγο η δυνατότητά μας να χρησιμοποιήσουμε τους μυς και να σπρώξουμε δυναμικά. Μπορεί να επηρεάσει λίγο την αποτελεσματικότητα των εξωθήσεων. Γι' αυτό και επειδή η επισκληρίδωση έχει μια χρονική διάρκεια από την ώρα που θα δώσουμε το φάρμακο της επισκληριδίου 1,5 με 2 ώρες και μετά το επαναλαμβάνουμε, όχι την όλη διαδικασία, την τοποθέτηση μόνο του φαρμάκου, προσπαθούμε στην τελική μας φάση να ξεκινήσουμε να σπρώχνουμε για τη γέννηση του παιδιού όταν αρχίζει να φεύγει λίγο η επισκλήρωση. Όχι γιατί θέλουμε να πονάτε, γιατί και στη φάση που σπρώχνουμε θα δείτε ότι δεν αισθανόμαστε τον πόνο τόσο έντονα. Ίσα-ίσα ο πόνος λειτουργεί και λίγο σαν σύμμαχός μας ουσιαστικά, δηλαδή μας βοηθάει στο να κατανοήσουμε πώς και πότε πρέπει να σπρώξουμε. Οπότε προτιμάμε να είμαστε σε φάση που φεύγει λίγο η επισκληρίδωση για να μπορούμε να χειριστούμε το σώμα μας πιο καλά και να είναι πιο αποτελεσματικές οι εξωθήσεις και να οδηγήσουν στον φυσιολογικό τοκετό. Δεν θα θέλαμε να κάνουμε μια επισκληρίδωση πολύ νωρίς, δηλαδή με το που πάμε στην κλινική, με μικρή διαστολή ή με καθόλου διαστολή, γιατί μπορεί λιγάκι, αν δεν είμαστε στην πολύ ενεργό φάση του τοκετού, να αναστείλει λίγο τη συχνότητα και την ένταση των συσπάσεων. Δηλαδή, εκεί που είχαμε κάποιες ήπιες συσπάσεις που μας οδήγησαν στο μευτήριο, ίσως και λίγο νωρίτερα από ό,τι θα έπρεπε, αν σε εκείνη τη φάση κάνουμε μια επισκληρίδιο, μπορεί ξαφνικά να δούμε αυτές οι ήπιες συσπάσεις να αραιώσουν και να σταματήσουν τελείως. Και μπορεί να μην πονάμε, αλλά δεν γεννάμε κιόλας. Καθόμαστε και κοιταζόμαστε, δεν έχουμε συσπάσεις, δεν πονάμε, αλλά δεν είμαστε και σε εξέλιξη τοκετού. Οπότε δεν θα θέλαμε να κάνουμε έτσι μια επισκληρίδιο πολύ νωρίς, γιατί μπορεί να μας αναγκάσει να κάνουμε μια φυσική διαδικασία τοκετού τεχνητή. Δηλαδή, εκεί που σταμάτησαν οι συσπάσεις μας οι φυσικές, να πρέπει τώρα να τις κάνουμε τεχνητά μέσω χρήσης οκυτοκίνης, που δεν είναι κάτι τραγικό αν συμβεί, αλλά προτιμάμε τις φυσικές συσπάσεις του τοκετού, γιατί συνήθως έχουν και πιο ομαλή και πιο καλή εξέλιξη. Άρα εμείς ιδανικά θα θέλαμε να κάνουμε την επισκληρίδωση όταν ο τοκετός μας θα έχει φτάσει περίπου στη μέση, ας το πούμε έτσι, δηλαδή τη μέση της διαστολής, όχι της συνολικής του διάρκειας, αλλά να έχουμε φτάσει να έχουμε μια διαστολή 4, 5 ή 6 εκατοστά, που αρχίζει εκεί να μπαίνουμε στην ενεργό φάση του τοκετού με πιο έντονες, πιο ρυθμικές συσπάσεις και εκεί αν αισθανθούμε ότι δεν αντέχω άλλο με τη διαδικασία μέχρι τώρα, να κάνουμε, αν θέλουμε, και την επισκληρίδιο. Και η χρήση του νερού, της πισίνας στον τοκετό, βοηθάει με τη θερμοκρασία του νερού, γιατί μας προκαλεί μια χαλάρωση, μειώνει λίγο την αίσθηση του πόνου σε σχέση με το αν είμαστε είτε περιπατητικοί, δηλαδή περπατάμε, είτε ξαπλωμένοι στο κρεβάτι. Μπορεί να μειώνει την αίσθηση του πόνου σε ένα ποσοστό της τάξης του 20 με 30%. Μην φανταστείτε δηλαδή κάποιος που θα μπει στην πισίνα στο νερό ότι ξαφνικά θα σταματήσουν οι συσπάσεις μου και πλέον δεν θα πονάω. Μπορεί όμως αυτή η μείωση της αίσθησης κατά 20 με 30% να είναι αρκετή για να με βοηθήσει να συνεχίσω το τοκετό μου χωρίς να κάνω κάποια επισκληρίδιο. Και αν επιλέξω τη χρήση του νερού, δεν σημαίνει ότι είναι θεσμευτικό. Δεν θα πούμε μετά, ωραία, τώρα κολύμπα μέχρι να γεννήσεις, δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Προφανώς, αν δούμε κάποια στιγμή ότι δεν μας καλύπτει, θα πούμε, ωραία, βγαίνω από την πισίνα και κάνω μια επισκληρίδιο. Δεν είναι ότι δεν μπορώ να αλλάξω γνώμη αν επιλέξω κάτι διαφορετικό. Δοκιμάζω, βλέπω πώς είμαι, βλέπω πώς συμπεριφέρομαι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και το πόσο γρήγορα ή πόσο αργά εξελίσσεται το τοκετός μας. Γιατί έχουμε τοκετούς, ακόμα και την πρώτη φορά που θα γεννήσουμε, που εξελίσσονται ομαλά και γρήγορα, που μειώνουν την ανάγκη χρήσης οποιασδήποτε μορφής
αναλγησίας και τοκετούς που εξελίσσονται πολύ αργά, με μεγάλο μέγεθος παιδιού ή με μεγάλο μέγεθος κεφαλιού ή με λάθος θέση του κεφαλιού, που κρατάει αρκετές ώρες και η διάρκεια του πόνου καμιά φορά εξαντλεί περισσότερο. Οπότε ένας αργός και δύσκολος τοκετός θα μας οδηγήσει πολύ πιο εύκολα στη χρήση της επισκληριδίου από ότι ένας γρήγορος εύκολος τοκετός, που καμιά φορά σε σπάνιες περιπτώσεις μπορεί και να θες να κάνεις την επισκληριδίου και να μην προλαβαίνεις. Γιατί όταν είμαστε σε φάση που βγαίνει το έμβριο, δεν έχουμε το χρόνο ούτε τη δυνατότητα να καθίσουμε ακίνητοι για μερικά λεπτά να γίνει τοποθέτηση της επισκληριδίου. Αυτά έτσι σαν κάποιες αρχικές βασικές πληροφορίες για την αναλγησία στον τοκετό. Πείτε μου ερωτήσεις πάνω σε αυτές, γιατί συνήθως είναι ένα κομμάτι που έχουμε ερωτήσεις στα θέματα αυτά. Είναι όλα ξεκάθαρα και κατανοητά ή δεν καταλάβαμε απολύτως τίποτα και τι να ρωτήσουμε τώρα δεν έχει νόημα. Είναι συνήθως, αν είναι πράγματα που τα έχουμε συζητήσει και με τη Γεωργία, μπορεί να τα έχουμε λίγο ξεκαθαρίσει στο μυαλό μας και να μην έχουμε έτσι περισσότερες ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Εγώ αυτό που θέλω έτσι να σας πω στο κομμάτι της αναλγησίας στο τοκετό και κυρίως επισκληριδίου είναι ούτε να φοβόμαστε την επισκληριδίου, που μην τη χρειαστώ και Παναγία μου τι θα γίνει, είναι μια τεχνική που είναι η σπονδυλική στήλη και τη φοβάμαι μην κάτι δεν γίνει καλά. Πολύ απλή διαδικασία, την κάνουν εύκολα και γρήγορα οι αναισθησιολόγοι μας εκεί στην κλινική χωρίς κανένα πρόβλημα. Ούτε από την άλλη μεριά να λέμε ότι εγώ θέλω να μην πονέσω καθόλου. Δηλαδή, αν μπορώ να πάω στην κλινική, να κάνω την επισκληριδίου, να γεννήσω και να μην καταλάβω τι έγινε. Δεν θα τα καταφέρουμε να μην καταλάβουμε καθόλου τι έγινε. Αλλά μπορεί να το κάνουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην ταλαιπωρηθούμε πολύ. Αν είναι ένας πόνος που δεν είναι υποφερτός, να τον αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, να τη βλέπουμε την επισκληριδίου σαν έναν σύμμαχό μας, είναι εκεί. Οποτεδήποτε θέλουμε, μπορούμε να τη ζητήσουμε να την κάνουμε. Εμείς σας συμβουλεύουμε από την πλευρά μας πότε είναι η καταλληλότερη στιγμή να την κάνουμε και αν μπορούμε να το ακολουθήσουμε και βλέπουμε. Αλλά αυτός που πονάει δεν είναι ούτε ο γιατρός, ούτε η ΜΕΑ, είναι ο άνθρωπος, είναι η γυναίκα που βιώνει τον τοκετό και υπάρχουν άνθρωποι που είναι πιο ανθεκτικοί στον πόνο και άνθρωποι που είναι λιγότερο ανθεκτικοί στον πόνο. Δεν είναι μειονέκτημα αυτό, είναι μια ιδιαιτερότητα του οργανισμού μας. Μπορεί εμείς να μην μπορούμε να ανεχτούμε εύκολα τους πόνους αυτούς και να μας αναγκάσει να κάνουμε και μια επισκληρίδιο σε νωρίτερη φάση του τοκετού από ό,τι ιδανικά εμείς θα θέλαμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να φτάσουμε να χτυπάμε το κεφάλι μας στον τοίχο από τον πόνο, ούτε να επιλέξουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό επειδή δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τον πόνο. Θα κάνουμε την επισκληρίδιο έστω και νωρίτερα από ό,τι ιδανικά θα θέλαμε και θα δούμε μετά πώς θα χειριστούμε τα υπόλοιπα πράγματα. Κάποια ερώτηση πάνω σε αυτό? Όσον αφορά είναι πολλές φορές που κάνουν κάποιες ερωτήσεις στα σεμινάρια αυτά για το τι μπορεί να στραβώσει σε έναν τοκετό. Τι μπορεί να μην πάει καλά. Είναι πολλά πράγματα που μπορεί να μην πάνε καλά. Αλλά και σπάνια παράλληλα. Άρα δεν πρέπει να αγχωνόμαστε λιγάκι με αυτά. Το να κάτσουμε τώρα εδώ και να παραθέσουμε όλες τις πιθανές επιπλοκές ενός τοκετού, το μόνο που θα καταφέρουμε είναι να σηκωθείτε όλοι να φύγετε τρέχοντας και να μην ξαναγυρίσετε ποτέ στο σεμινάριο αυτό. Και θα είναι λογικό, έτσι. Είναι πολύ σπάνιες οι επιπλοκές του τοκετού, που μπορεί να αφορούν είτε στη μητέρα είτε στο έμβριο. Γι' αυτό όμως επιλέγουμε στην εποχή μας να γεννήσουμε σε μια κλινική και με την παρουσία ανθρώπων που έχουν μια εμπειρία στο κομμάτι αυτό. Και αυτή είναι και η δική μας δουλειά, δηλαδή η δουλειά του γιατρού, γιατί και η ΜΕΑ έχει τη δική της δουλειά στον τοκετό, ο γιατρός έχει τη δική του δουλειά στον τοκετό, επικαλύπτονται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό οι αρμοδιότητες και η δραστηριότητα που έχει ο γιατρός με τη ΜΕΑ. Όμως, αν προσπαθήσουμε λίγο να τα ξεδιαλύνουμε λιγάκι αυτά, η δουλειά της ΜΕΑς είναι ο φυσιολογικός τοκετός, δηλαδή η παρακολούθηση της επιτόκου της μητέρας που θα έρθει για να γεννήσει στη διάρκεια του τοκετού της, και όταν όλα εξελίσσονται ομαλά και φυσιολογικά, εμείς τι θα θέλαμε ιδανικά? Η παρουσία του γιατρού στον τοκετό να είναι διακοσμητική. Δηλαδή η μητέρα μαζί με την ΜΕΑ να τα καταφέρουν μια χαρά και εμείς τα περνάμε να βλέπουμε ότι είναι όλα καλά και να λέμε μια χαρά τα κάνετε κορίτσια, συνεχίστε. Υπάρχουν όμως κάποιες περιπτώσεις που η ΜΕΑ
φεύγει και πάει λίγο στην άκρη και κάνουμε εμείς περισσότερα πράγματα. Είτε στη διάρκεια του τοκετού, είτε γιατί το τοκετό σου στραβώνει, είτε γιατί το έμβριο δεν κατεβαίνει, είτε γιατί το εμβριάκι μπορεί να δυσανασχετεί, γιατί συνεχίζει στη διάρκεια του τοκετού η καλή του κατάσταση να εξαρτάται από τη μητέρα, να εξαρτάται από την παροχή θρεπτικών στοιχείων αλλά και οξυγόνου από τον πλακούντα μέσω του ομφαλίου λόρου, το οποίο μπορεί κάποιες φορές να αλλάξει, γιατί η μήτρα πλέον είναι ένα όργανο το οποίο συσπάται, είναι ένα όργανο το οποίο σφίγγει. Όταν κάνει σύσπαση η μήτρα και σφίγγουν οι μυς του μυομητρίου, γιατί το μυομήτριο που είναι η μήτρα, έτσι το ονομάζουμε εμείς στην ιατρική, είναι ένας μυς, άρα την ώρα που σφίγγει και κάνει σύσπαση, πιέζονται όλα τα αγκία της μήτρας, άρα σταματάει και η παροχή του οξυγόνου στο έμβριο υπό φυσιολογικές συνθήκες. Είναι σαν να έρχεται κάποιος εμάς και να μας κλείνει το στόμα κάθε 3 λεπτά για 40 δευτερόλεπτα, να μας κόβει την παροχή του οξυγόνου. Οι πιο πολλοί από εμάς θα είμαστε μια χαρά. Ωραία, μετά από λίγο θα αναπνεύσουμε και θα είμαστε μια χαρά. Κάποια εμβριάκια όμως, αυτή η διαδικασία του ότι μου στερούν για κάποια δευτερόλεπτα την παροχή θρεπτικών στοιχείων και οξυγόνου, αν δεν είμαι ήδη σε πολύ καλή κατάσταση, γιατί μπορεί να είμαι λίγο μικρούλη, γιατί μπορεί να συμβαίνουν διάφορα άλλα πράγματα, να έχει η μητέρα διαβήτη ή υπέρταση, μπορεί αυτή η μικρή στέρηση κάποιων στοιχείων να τα επηρεάζει και να αντιδρούν με τον τρόπο τους στον τοκετό, να κάνουν κάποιες βραδικαρδίες ή να κάνουν κάποιες ταχυκαρδίες ή να αλλάζουν τον καρδιακό τους ρυθμό. Και αυτός ο μόνος τρόπος εμείς να το καταλαβαίνουμε είναι παρακολουθώντας λίγο το καρδιοτοκογράφημα. Είναι ένα μηχάνημα με το οποίο είμαστε συνδεδεμένοι στον τοκετό μας. Μπορούμε όμως και να είμαστε και κινητικοί και να περπατάμε και να το παρακολουθούμε και με αυτό και να είμαστε και στο νερό και να το παρακολουθούμε, αν θέλουμε. Που στην ουσία τι βλέπει αυτό, βλέπει την καρδιακή του συχνότητα. Άρα, αν η καρδιακή συχνότητα του εμβρίου είναι μέσα σε κάποια όρια που εμάς μας αρέσουν, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα διαφορετικό. Αν αυτό αλλάζει, εκεί πρέπει να εκτιμήσει κάποιος την κατάσταση του εμβρίου, την κατάσταση της μητέρας, αν μπορεί να εξελιχθεί ο τοκετός, αν κάτι πρέπει να αλλάξουμε ώστε το έμβριο να μην επηρεάζεται με αυτόν τον τρόπο. Οπότε ο γιατρός συμμετέχει περισσότερο στις περιπτώσεις που είτε για κάποιο λόγο η μητέρα είτε το έμβριο δεν είναι στην τέλεια κατάσταση. Αυτό όμως είναι και η εξαίρεση στον κανόνα. Υπάρχουν κάποιες φορές που μπορεί να χρειαστεί και ο γιατρός να κάνει αυτό, κάτι που λέμε εμβριουλκία στο τέλος, δηλαδή να τραβήξει το έμβριο. Γιατί μπορεί να συμβεί αυτό? Γιατί μπορεί εμείς να έχουμε κουραστεί τόσο πολύ που η προσπάθεια που κάνουμε σε έναν δύσκολο τοκετό που έχει κρατήσει πολλή ώρα και που το κεφάλι ξεκινάει από ψηλά να μην είναι επαρκής για να βγει και να χρειάζεται κάποια υποβοήθηση. Ή σε μια άλλη περίπτωση, γιατί ναι, εμείς τα καταφέρνουμε μια χαρά, αλλά όταν σπρώχνουμε και που πιέζεται και λιγάκι παραπάνω το έμβριο, μπορεί κάποιο εμβριάκι να κάνει μια παρατεταμένη βραδικαρδία, δηλαδή να ρίξει τον καρδιακό του ρυθμό, που σημαίνει ότι δεν οξυγονώνεται και πολύ σωστά εκείνη την ώρα. Και μπορεί εμείς να το βγάζαμε μόνοι μας με τη δική μας προσπάθεια τη σωματική μετά από 20 λεπτά, αλλά εμείς να μην έχουμε αυτό το περιθώριο το χρονικό και να θέλουμε να βγει σε 5 λεπτά. Γιατί λίγο ζορίζει και να πρέπει να επισπεύσουμε λίγο τη διαδικασία του τοκετού. Αυτό εξαρτάται από την εμπειρία του γιατρού, το αν θα το εφαρμόσει, το πότε θα το εφαρμόσει. Ιδανικά θέλουμε να μην συμμετέχουμε σε τέτοια πράγματα, να το καταφέρουμε μόνοι μας, να μην το επηρεάσουμε καθόλου το μικράκι. Αλλά αν χρειαστεί να κάνουμε κάτι τέτοιο, μην το φοβάστε. Το λέω γιατί πολλοί μου λένε Παναγία μου, δεν θέλω να μου συμβεί αυτό, γιατί είναι επικίνδυνο για το παιδί. Δεν είναι επικίνδυνο για το παιδί. Επικίνδυνο είναι αυτό που κάνεις αν δεν ξέρεις να το κάνεις σωστά ή δεν το εφαρμόσεις όταν πρέπει σωστά. Αν το εφαρμόζεις για να διευκολύνεις τον τοκετό ή να μειώσεις κάποιους κινδύνους που μπορεί να έχει το έμβριο στο τοκετό, όχι για να δημιουργήσεις κινδύνους. Δεν το κάνουμε γιατί βαρεθήκαμε να περιμένουμε για τώρα σπρώχνει η Ελένη τόση ώρα και λέμε εντάξει, Ελένα, δεν θέλω να πάμε και σπίτι να ξεμπερδεύουμε, το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Το κάνουμε αν υπάρχει κάποιος λόγος. Αν πιστεύουμε δεν θα τα καταφέρει η Ελένη ή οποιαδήποτε κοπέλα μόνη της και πρέπει εμείς και με τον τρόπο μας λίγο να βοηθήσουμε για να διευκολύνουμε και να μειώσουμε την πιθανότητα κινδύνων, όχι για να δημιουργήσουμε έξτρα κινδύνους. Άρα δεν πρέπει να φοβόμαστε μια διαδικασία αν πρέπει να γίνει, γιατί γίνεται για το καλό το δικό μας ή για το καλό του εμβρίου ουσιαστικά. Ιδανικά θέλουμε να μην κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Δεν ξέρω αν στο κομμάτι αυτό κάποιος θέλει να πούμε κάποια πράγματα περισσότερο. Εγώ αποφεύγω να μπω σε λεπτομέρειες. Το σημαντικό είναι ότι γι' αυτό επιλέγουμε στις μέρες μας να είμαστε κάπου που να υπάρχει μια ειδική παρακολούθηση από ανθρώπους που ξέρουν. Στις περισσότερες γυναίκες που θα πάμε να γεννήσουμε δεν θα χρειαστεί ποτέ κάτι τέτοιο. Υπάρχει η δυνατότητα και στην εποχή μας ακόμα και σε κάποια κράτη με αρκετά μεγαλύτερη συχνότητα από ό,τι γίνεται στην Ελλάδα να γεννήσει κανείς και στο σπίτι. Το μεγάλο μας πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε να προβλέψουμε από τις 7-8 κοπέλες που είμαστε σήμερα εδώ ποιος θα έχει πρόβλημα
και θα χρειαστεί πράγματι την παρουσία ενός γιατρού στον τοκετό του σε σχέση με κάποιον άλλο που μπορεί και αν δεν ήταν ο γιατρός εκεί να μην γινόταν τίποτα απολύτως διαφορετικό. Γιατί ο τοκετός είναι μια διαδικασία που δεν μπορείς να την προβλέψεις πάντα πώς θα εξελιχθεί. Έχουμε δηλαδή μεγάλα έμβρια με δύσκολες θέσεις που όταν έρχεται ο τοκετός γεννιούνται εύκολα και γρήγορα και εμβριάκια που είναι πιο μικρά, που έχουν πάρει καλή θέση και για κάποιο λόγο γίνονται λίγο περίεργα πράγματα στη διάρκεια του τοκετού, ας πούμε, που δεν μπορούσες πριν τον τοκετό να το προβλέψεις, που θα περίμενες στη θεωρία να ήταν όλα καλά και εύκολα και σχετικά γρήγορα. Γι' αυτό το λόγο δεν είναι εύκολο να κάνεις μια κατηγοριοποίηση και να πούμε «Α, ωραία, η Χριστίνα που θα γεννήσει ομαλά και φυσιολογικά και δεν θα χρειαστεί τίποτα, ας μείνει στο σπίτι να γεννήσει εκεί και εσύ Μαρία, ξέρω εγώ, που θα έχουμε ένα μικρό προβληματάκι, έλα στην κλινική να το αντιμετωπίσουμε». Δεν ξέρουμε, είναι η απάντηση σε ποιον μπορεί να γίνει. Γι' αυτό και πάντα λίγο σε συστήματα υγείας που δεν είναι τόσο οργανωμένα ώστε ο τοκετός στο σπίτι να είναι ένα μέρος ενός εθνικού συστήματος υγείας, δηλαδή να υπάρχει μια οργανωμένη διαδικασία μεταφοράς ενός ανθρώπου από το σπίτι στην κλινική και να μην εξαρτάται από τον ίδιο. Αν κάτι στραβώσει, να πει τώρα: ωραία, πρέπει να σηκωθώ, να μπω στο αυτοκίνητο και να πάω στην κλινική για να έχω μια καλύτερη αντιμετώπιση. Εκεί μπερδεύονται λιγάκι τα πράγματα και πλέον έχουμε μεταφέρει τον τοκετό στην κλινική για να καλύπτουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις ουσιαστικά, τις σπάνιες όμως περιπτώσεις. Πείτε με ερωτήσεις πάνω σε αυτά αν έχουμε κάτι. Μπορούμε ανα πάσα στιγμή να γυρίσουμε και να κάνουμε κάποια ερώτηση. Εγώ δεν θέλω να σας κουράζω έτσι πολύ ώρα, γι' αυτό και περνάω λιγάκι έτσι από το ένα θέμα στο άλλο. Ένα θέμα που πάντα συζητάμε σε αυτή τη φάση και έχει ένα ενδιαφέρον γιατί μπορεί να μην τα έχετε συζητήσει με τη Γεωργία ή ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να μας το έχει παρουσιάσει η Γεωργία να είναι λίγο διαφορετικός, είναι τα βλαστικά κύτταρα. Όταν θα πάμε να γεννήσουμε στην κλινική, θα μας ρωτήσουν οι ΜΕΕΣ του μεευτηρίου αν έχουμε επιλέξει να συλλέξουμε τα βλαστικά κύτταρα ή αν έχουμε επιλέξει αν έχουμε επιλέξει να κρατήσουμε ένα κομμάτι του ομφαλίου λόρου. Αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα που στοχεύουν σε δύο διαφορετικές περιπτώσεις που μπορεί κανείς να κάνει, να έχει επιλέξει να το κάνει ή να μην το κάνει. Δεν είναι δεσμευτικό, ούτε κανείς θα μας πιέσει να κάνουμε κάτι, ούτε να μην κάνουμε κάτι. Είναι τελείως προσωπικό το αν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Τα βλαστικά κύτταρα είναι κάποια κύτταρα που τα ονομάζουμε και εμείς και ως αρχαίγωνα αιμοποιητικά κύτταρα, δηλαδή μοιάζουν με τα κύτταρα που δημιουργούν στη συνέχεια το αιμοποιητικό μας σύστημα, άρα έχουν κάποιες αιμοποιητικές δυνατότητες. Και μπορούμε αυτά τα κύτταρα να τα χρησιμοποιήσουμε για την θεραπεία κάποιων παθήσεων, όπως είναι παραδείγματος χάρη οι λευχαιμίες, παθήσεις του αιμοποιητικού συστήματος, λευχαιμία, απλαστική ανεμία, όταν ο οργανισμός μας έχει κάποια εκτροπή από το φυσιολογικό και δεν μπορεί να παράγει σωστά τα ερυθρά ή τα λευκά του αιμοσφαίρια. Θα έχουμε ακούσει καμιά φορά για παιδάκια που έχουν λευχαιμία ότι ψάχνουμε να βρούμε έναν συμβατό δότη μυελού των οστών. Γιατί και με αυτόν τον τρόπο ο μυελός των οστών είναι ένα από τα αιμοποιητικά μας όργανα. Μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε για να παράγει με καλύτερο τρόπο τα ερυθρά αιμοσφαίρια ή τα λευκά αιμοσφαίρια ενός ανθρώπου που έχει κάποιο πρόβλημα στο αιμοποιητικό του σύστημα. Το ίδιο μπορεί να γίνει και με τη χρήση των βλαστικών κυττάρων. Αν δηλαδή έχουμε έναν οργανισμό ο οποίος είναι συμβατός με εμάς και έχουμε τα βλαστικά του κύτταρα, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Είναι κάτι που εφαρμόζεται στην πράξη, στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή μπορούμε όχι να θεραπεύσουμε με βεβαιότητα ένα πρόβλημα, αλλά να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να το θεραπεύσουμε. Γιατί η χρήση των βλαστικών κυττάρων δεν σημαίνει ότι θα λύσει οπωσδήποτε το πρόβλημα, αλλά έχει μια σημαντική πιθανότητα να μας βοηθήσει. Άρα, αν έχουμε κρατήσει βλαστικά κύτταρα του ίδιου του οργανισμού ή κάποιου άλλου οργανισμού που είναι συμβατός με αυτόν, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αυτές τις περιπτώσεις ως μόσχευμα για την προσπάθεια θεραπείας του προβλήματος. Η συλλογή των βλαστικών κυττάρων μπορεί να γίνει είτε ιδιωτικά είτε δημόσια, δηλαδή να γίνει δωρεά σε δημόσια τράπεζα. Υπάρχει μια τράπεζα δημόσια στο Ίδρυμα των Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών, όπου αν θέλει κάποιος μπορεί να δωρήσει τα βλαστικά του κύτταρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να έρθω σε μια επαφή με τη δημόσια τράπεζα, να παρακολουθήσω κάποια βίντεο ενημερωτικά που έχουν, να μου δώσουν ένα κουτί συλλογής, να το δώσετε εσείς εμάς, όταν θα έρθει η ώρα του τοκετού να το συλλέξουμε με κάποιες ειδικές συνθήκες αφού γεννηθεί το έμβριο και να το επιστρέψουμε πίσω μετά στη δημόσια τράπεζα, έτσι ώστε να έχει πρόσβαση σε αυτό
οποιοσδήποτε θέλει στο μέλλον. Δεν είναι φύλαξη για εμάς, να το χρησιμοποιήσουμε εμείς για το δικό μας παιδί, αλλά για οποιοδήποτε παιδί εμφανίσει κάποιο πρόβλημα και την χάνει να είναι συμβατό με τα βλαστικά κύτταρα τα δικά μας που έχουμε συλλέξει. Η ιδιωτική φύλαξη έχει τελείως διαφορετικό σκεπτικό. Είναι ότι κάνω μία φύλαξη για εμένα, μόνο για εμένα, για να το χρησιμοποιήσει το παιδί μου στο μέλλον αν εμφανίσει κάποιο πρόβλημα και κανείς άλλος δεν μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτό. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω αν το χρειαστώ και αν δεν το χρειαστώ θα μείνει εκεί ανεκμετάλλευτο. Η ιδιωτική φύλαξη γίνεται με κάποιο κόστος, δηλαδή με κάποια ιδιωτική εταιρεία την οποία εμείς την πληρώνουμε για να μας κάνει αυτή τη φύλαξη σε ειδικές συνθήκες για μια 20ετία. Η δωρεά, φυσικά, το λέει και η λέξη, είναι δωρεά, δεν πληρώνουμε εμείς για να κάνουμε μια δωρεά. Τη δίνουμε για να το χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε θέλει στο μέλλον. Τι είναι πιο σωστό ιατρικά? Πιο σωστό ιατρικά είναι η δημόσια φύλαξη των βλαστικών κυττάρων, η δωρεά, για δύο λόγους. Γιατί η πιθανότητα να τα χρειαστούμε εμείς είναι πάρα πολύ μικρή, όσο και αν οι λευκαιμίες τις ακούμε συχνά, επειδή είναι κάτι που μας τρομάζει, αλλά επειδή είμαστε και πάρα πολλοί άνθρωποι στον κόσμο, είναι μικρή η πιθανότητα να εμφανίσει ένας άνθρωπος λευκαιμία. Άρα το πιο πιθανό, αν τα φυλάξουμε εμείς ιδιωτικά, είναι να πληρώσουμε κάποια χρήματα που δεν θα έχουν κάποια ανταπόκριση σε εμάς και να τα στερήσουμε και από κάποιον άλλον που ενδεχομένως θα τα χρειαζόταν και θα μπορούσε να θεραπευθεί και δεν θα ήταν το δικό μας παιδί. Και το δεύτερο είναι ότι ακόμα και στην περίπτωση που επιλέξουμε τελικά να τα κρατήσουμε ιδιωτικά, τις πιο πολλές φορές που θα εμφανιστεί ένα τέτοιο πρόβλημα δεν θα είναι αντιμετωπίσιμο με τα δικά μας βλαστικά κύτταρα πάντα, αλλά είναι πολλές φορές που θα χρειαστούμε τα βλαστικά κύτταρα κάποιου άλλου οργανισμού. Γιατί συνήθως οι πιο πολλές φορές αυτές οι παθήσεις οφείλονται σε κάποιο παθολογικό γονίδιο που μπορεί να έχει ο οργανισμός μας και να μας οδηγεί στο να εμφανίσουμε αυτό το πρόβλημα. Αλλά αν είναι γονιδιακό το πρόβλημα που οδήγησε τη λευκαιμία και όχι περιβαλλοντικό, δηλαδή πάνω χάρη εκτέθηκε το παιδάκι σε μια ακτινοβολία και το οδήγησε εκεί, στην περίπτωση λοιπόν που είναι γονιδιακό, τα βλαστικά μας κύτταρα έχουν το ίδιο γονίδιο, το ίδιο γονιδιακό πρόβλημα. Άρα δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την λύση του προβλήματος στο δικό μας οργανισμό και θα πρέπει έτσι κι αλλιώς να ψάξουμε να βρούμε κύτταρα κάποιου άλλου οργανισμού που να είναι συμβατά με εμάς και να τα χρησιμοποιήσουμε. Αν όμως όλοι μας τα κάναμε ιδιωτική φύλαξη, όταν θα πάμε να βρούμε τα κύτταρα κάποιου άλλου οργανισμού, δεν τα υπάρχουν διαθέσιμα γιατί όλοι τα έχουμε κρατήσει ο καθένας για τον εαυτό του. Έχει βέβαια κάποιο νόημα και η ιδιωτική φύλαξη για να πεις ότι σε ένα ποσοστό μικρό εξασφαλίζω σε ποσοστό αυτό μπορεί να χρησιμοποιήσω τα δικά μου κύτταρα, αλλά γενικά ιατρικά είναι πιο ορθή η δωρεά. Και επειδή δεν είναι τόσο σημαντική η συμβατότητα των μοσχευμάτων αυτών, όπως είναι αν πας να πάρεις μια καρδιά, να κάνεις μια μεταμόσχευση καρδιάς, δηλαδή που είναι δύσκολο να βρεις συμβατό μόσχευμα, έχει βρεθεί ότι για τον ελληνικό πληθυσμό, αν είχαμε περίπου 10.000 δείγματα βλαστικών κυττάρων διαθέσιμα, θα μπορούσε κάθε άνθρωπος που θα έχει αντίστοιχο πρόβλημα να βρει ένα μόσχημα που να είναι συμβατό με αυτό. Δηλαδή, αν παίρναμε μόνο τους τοκετούς που κάνουμε σε ένα-δύο από τα μεγάλα μευτήρια της Αθήνας και κάναμε σε όλους λήψη των βλαστικών κυττάρων για τη δημόσια τράπεζα, θα λύναμε το πρόβλημα των μεταμοσχεύσεων για αυτό το σκοπό. Άρα είναι κάτι που πρέπει να το σκεφτούμε. Αν όταν θα έρθει η ώρα να γεννήσουμε, θέλουμε να κρατήσουμε τα βλαστικά κύτταρα, γιατί αλλιώς πετάγονται, όπως απορρίπτει κάθε κλινική κάποια βιολογικά υλικά που δεν χρειάζονται. Και αν θα κάνουμε τη φύλαξη, αν αυτή θα είναι ιδιωτική ή θα το δώσουμε σε μια δημόσια τράπεζα. Το κομμάτι της συλλογής του ομφαλίου λόρου είναι κάτι διαφορετικό. Στον ομφάλιο λόρο είναι αυτό το σωληνάκι, το κορδονάκι, όπως θέλει να το πει κανείς, που ενώνει τον πλακούντα με το έμβριο και μεταφέρει το οξυγόνο, τα θερμικά συστατικά μεταξύ του πλακούντα και του εμβρίου ουσιαστικά και στηρίζεται για την ζωή του από αυτό στη διάρκεια της εγκυμοσύνης στο έμβριο. Στον ιστό λοιπόν αυτό τώρα του ομφαλίου λόρου υπάρχουν κάποια άλλα κύτταρα που ονομάζονται μεσεγχηματικά κύτταρα. Αυτά τα κύτταρα είναι τα ίδια κύτταρα από τα οποία έχει προέρθει ο οργανισμός μας. Έτσι, η γονιμοποίηση γίνεται του αρείου από το σπερματοζωάριο, φτιάχνει ένα κύτταρο και αυτό το κύτταρο που στην αρχή είναι αδιαφοροποίητο, πολλαπλασιάζεται, κάνει πολλά ίδια κύτταρα, διαιρείται, τα οποία είναι κύτταρα που δεν έχουν κάποια συγκεκριμένη λειτουργία, είναι απλά μια μάζα κυττάρων που κάνουν όλο το ίδιο πράγμα. Και μετά με ένα μαγικό, ας το πούμε, τρόπο, ένα μέρος των κυττάρων αυτών πάει και φτιάχνει τον πλακούντα, ένα μέρος των κυττάρων που είναι ίδια στην αρχή πάει και φτιάχνει τον ομφάλιο λόρο, ένα άλλο μέρος των κυττάρων θα φτιάξει τον εγκέφαλο, ένα θα φτιάξει το σκελετικό σύστημα του εμβρίου, ένα θα κάνει το μοποιητικό, θα κάνει την καρδιά. Άρα έχουν τη δυνατότητα αυτά τα κύτταρα, εάν τους δώσει κανείς μια κατάλληλη κατεύθυνση, να κάνουν πολλά διαφορετικά πράγματα. Και προσπαθούν οι επιστήμονες σε αυτή τη φάση να εκμεταλλευτούν αυτή την ιδιαιτερότητα των κυττάρων αυτών και να τα κάνουν διάφορες λειτουργίες.
Δεν το έχουμε καταφέρει ακόμα. Έτσι, δεν έχουν σαφή εφαρμογή τα μεσεγχηματικά κύτταρα, αλλά είναι πεδίο μεγάλης έρευνας και θεωρούν αυτοί που ασχολούνται με αυτά ότι μπορούν σε μερικά χρόνια να χρησιμοποιηθούν σε πάρα πολλά πράγματα. Στη θεραπεία παθήσεων, όπως είναι ο διαβήτης, όπως είναι η σκλήρυνση κατά πλάκας, η νόσος του Πάρκινσον και σε ακραίες περιπτώσεις μέχρι να φτιάξουν και όργανα προς μεταμόσχευση. Δηλαδή να μπορούν από τα μεσεγχηματικά σου κύτταρα να σου φτιάξουν μια δικιά σου καρδιά που να είναι και συμβατή με τον οργανισμό σου, έτσι ώστε αν έχεις κάποιο πρόβλημα σοβαρό και μια σοβαρή καρδιοπάθεια που χρειάζεται να κάνεις παραδείγματος χάρη μεταμόσχευση καρδιάς, να μην στηρίζεσαι από το αν θα βρεις ένα συμβατό δότη για να κάνει αυτή την ιστορία, αλλά να φτιάξεις μια καρδιά τεχνητά από τα δικά σου κύτταρα, η οποία να είναι και μορφολογικά, ανατομικά σωστή, αλλά και συμβατή με το δικό σου γενετικό υλικό και έτσι θα λυθεί και το πρόβλημα των μεταμοσχεύσεων. Αλλά αυτό είναι ακόμα σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Δεν είναι κάτι που εφαρμόζεται στην πράξη. Μπορεί όμως να εφαρμοστεί στην πράξη και έρχονται λοιπόν αυτές οι ιδιωτικές εταιρείες που κάνουν και τη φύλαξη των πλαστικών κυττάρων και σου λένε θέλεις να σου κρατήσω για μια 20ετία ένα κομμάτι από τον ομφάλιο λόρο, να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτά τα μεσεγχηματικά κύτταρα, ώστε αν υπάρξουν εξελίξεις της επιστήμης στον τομέα αυτό, να μπορείς εσύ να τα χρησιμοποιήσεις. Άρα στην ουσία είναι περισσότερο μια παρακαταθήκη για το μέλλον και όχι για κάτι που μπορεί να μας κάνει μια σαφή εφαρμογή σε αυτές τις μέρες. Και επιλέγουμε, αν θέλουμε, μόνο ιδιωτικά σε αυτή την περίπτωση, γιατί αφορά τον ίδιο τον οργανισμό, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κάποιον άλλον. Αν θέλει κανείς να κρατήσει ένα κομμάτι του ομφαλίου λόρου και τα μεσεγχηματικά του κύτταρα για ένα διάστημα συνήθως 20 ετών. Οπότε όταν θα πάμε να γεννήσουμε θα μας ρωτήσουν και θα πούμε αν θέλουμε να κρατήσουμε ή όχι τα πλαστικά κύτταρα και αν θέλουμε να κρατήσουμε ή όχι ένα κομμάτι του ομφαλίου λόρου. Πείτε με ερωτήσεις πάνω σε αυτά. Εδώ κάποιος πρέπει να έχει κάποια ερώτηση, δεν μπορεί να τα ξέρουμε όλα πάνω σε αυτό το κομμάτι, γιατί και εμείς τα ξέρουμε τόσο καλά αυτά. Μέχρι τώρα έχετε σκεφτεί, το έχουμε ξανακούσει, αυτό έχουμε αποφασίσει, μέχρι τώρα θα κάνουμε, δεν θα κάνουμε. Είναι κάποια ερώτηση που σας βοηθάει να αποφασίσετε αν θα πάμε στη μία κατεύθυνση ή στην άλλη. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Στο σεμινάριο που κάναμε με τη Γεωργία, αν θυμάμαι καλά, μας ανέφερε για τη δεύτερη περίπτωση η συλλογή των... Ναι, ότι ίσως είναι καλό κάπως να το αφήσουμε, να μην προχωρήσουμε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί ο ομφάλιος λόρος, αν μείνει κάποια ώρα, μέχρι να φύγουν όποια, δεν ξέρω, υγρά τροφές υπάρχουν, τα απορροφά το μωρό και είναι πολύ σημαντικά θρεπτικά συστατικά. Τώρα ελπίζω να μην μεταφέρω λάθος από αυτά που είπε. Και... μπορεί να μεταφέρεις κάτι και να κατανόησα την Γεωργία να απολυθεί. Έτσι. Έχει μεγάλη σημασία αυτό που θα πεις τώρα. Σε πειράζομαι. Ναι, κάπως έτσι το κατάλαβα εγώ, δεν ξέρω, ήταν και τα υπόλοιπα κορίτσια. Ξέρω τι λες και θα σου το πω, είναι σωστή ερώτηση, θα σου πω τώρα κάτι. Υπάρχει λοιπόν όταν γεννιόμασταν όλοι εμείς, στα χρόνια τα παλιά, τα πιο παλιά, εγώ λίγο πιο παλιά, εσείς λίγο νωρίτερα, μας κόβαν τον ομφάλιο λόρο αμέσως. Δηλαδή με το που γεννιόταν και έβγαινε ένα παιδί από το σώμα της μητέρας του, το πρώτο πράγμα που κάναμε, γιατί θεωρούσαμε ότι βοηθάει στην πρώτη του αναπνοή, στο να αλλάξει ο τρόπος λειτουργίας του σώματός του και να λειτουργήσει λίγο πιο γρήγορα η αλλαγή του κυκλοφοριακού και του αναπνευστικού συστήματος, κόβαμε το λόρο αμέσως, δηλαδή σε κλάσματα δευτερολέπτου ουσιαστικά. Και αυτό γινόταν και μέχρι πριν από μια δεκαετία περίπου. Γιατί ήταν μια πάγια τακτική που το κάναμε όλοι. Κάποια στιγμή κάποιοι, για κάποιο λόγο που δεν έχω καταλάβει ακριβώς γιατί, αποφάσισαν να κάνουν μια έρευνα και να δούνε αν τελικά δεν το κάνεις παιδί μου αυτό αμέσως, δεν το κόψεις αμέσως και καθυστερήσεις την απολύνωση του ομφαλίου λόρου που λέμε έχει κάποια αρνητική ή κάποια θετική επίδραση. Εντάξει, προφανώς το κάνεις σε πειραματόζωα πρώτα και όχι σε ανθρώπους, για να δουν λιγάκι τι αλλάζει. Είναι κάτι που πρέπει να το κάνω διαφορετικά ή να το κάνω έτσι. Βρέθηκε λοιπόν ότι δεν επηρεάζει αρνητικά σε κάτι. Δηλαδή ότι δεν είναι ότι επειδή το καθυστέρησα δημιουργώ κάποιο πρόβλημα στον οργανισμό του να αναπνεύσει του να κάνει κάποιες λειτουργίες του διαφορετικά. Και μάλιστα βρέθηκε επίσης ότι η συνεχής αυτή παροχή αίματος που μπορεί να διαρκέσει για 2-3 λεπτά ακόμα από την ώρα που βγαίνει το αίμα, γιατί κάποια στιγμή σταματάει να σφίζει ο λόρος, δηλαδή και τίποτα να μην κάνουμε, δεν είναι κάτι που γίνεται συνεχόμενα, γιατί κάποια στιγμή αποκολλάται και ο πλακούντας. Οπότε μπορεί να υπάρχει όμως μια παροχή που να συνεχίσει για άλλα 3, 4, 5 λεπτά. Και αυτή η παροχή κάποιων θρεπτικών συστατικών και κυρίως
του σιδήρου έχει βρεθεί ότι αν τη διατηρήσουμε για άλλα 3, 4, 5 λεπτά και μετά κόψουμε το λόρο, ότι στην ουσία έχει μικρότερη πιθανότητα το έμβριο να παρουσιάσει ανεμία στα πρώτα χρόνια της ζωής του, γιατί γεμίζουν λίγο περισσότερο οι αποθήκες του με σίδηρο. Απ' την άλλη μεριά δεν είναι τόσο για τα θρεπτικά συστατικά, γιατί σκεφτείτε λοιπόν ότι έχει μια παροχή θρεπτικών συστατικών το έμβριο επί 9 μήνες. Πόσες ώρες είναι αυτές, πόσα λεπτά τα κάνει κανείς τους μήνες, σε εβδομάδες και σε μέρες και σε ώρες και σε δευτερόλεπτα. Προφανώς το να είναι μια τόσο μεγάλη παροχή θρεπτικών συστατικών και οξυγόνου για τόσα λεπτά, και αν το κρατήσει και 1-2 λεπτά παραπάνω, ελάχιστη διαφορά έχει και το καταλαμβάνεται κανείς με τη λογική. Αλλά οι αποθήκες του σιδήρου γεμίζουν λιγάκι, όπως φαίνεται, με αυτή τη συνεχόμενη παροχή αίματος και έχει αυτό το πλεονέκτημα. Δεν είναι κάτι που θα έλεγε κανείς ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό αν το στερήσουμε από το παιδί μας, γιατί και σε εμάς που επί τόσα εκατοντάδες χρόνια κόβαμε το λόρο αμέσως, δεν νομίζω ότι πολλοί από εμάς είχαν σοβαρή ανεμία στα πρώτα χρόνια της ζωής του που θα την είχαμε διορθώσει αν κάναμε, ας πούμε, μια πιο γρήγορη απολύνωση του ομφαλίου λόρου. Αν όμως κάποιος δεν επιλέξει, και αυτό δεν έχει να κάνει με τη συλλογή του κομματιού του ομφαλίου λόρου, έχει να κάνει με τη συλλογή των βλαστικών κυττάρων. Γιατί το κομμάτι του ομφαλίου λόρου το παίρνουμε όποτε θέλουμε. Και μετά που θα έχει σταματήσει η παροχή του αίματος, δεν επηρεάζει κάτι. Για να συλλέξουμε όμως τα βλαστικά κύτταρα, εάν περιμένουμε να σταματήσει αυτή η ροή του αίματος προς τον πλακούντα, μετά δεν έχει ροή και πάμε να συλλέξουμε τα βλαστικά κύτταρα και παίρνουμε μια πολύ μικρή ποσότητα, την οποία μετά θα μας την απορρίψουν. Δεν θα μπορούν να κρατήσουν, λέει το μόσχη, γιατί πρέπει να είναι από μια ποσότητα και πάνω. Άρα, αν εμείς δηλαδή θέλουμε να συλλέξουμε τα βλαστικά κύτταρα, πρέπει να κάνουμε τη συλλογή και την απολύνωση του ομφαλίου λόρου άμεσα μετά την έξοδο, για να έχουμε υλικό να συλλέξουμε. Αν επιλέξουμε να μην το κάνουμε, τότε προφανώς θα κάνουμε αυτό που λέμε καθυστερημένη απολύνωση του ομφαλίου λόρου, έτσι ώστε αυτό το μικρό όφελος που έχει το έμβριο να είναι υπέρ μας ουσιαστικά. Κάποιοι καμιά φορά ρωτάνε σε αυτή τη φάση που να κάνουμε και τα δύο, δηλαδή να καθυστερήσουμε λίγο, να πάρουμε και τα βλαστικά κύτταρα, να πάρει και λίγο το μικρό. Σε αυτή την περίπτωση δεν γίνεται τίποτα από τα δύο. Γιατί ούτε το σίδηρο αυξάνεις, ούτε τα βλαστικά κύτταρα παίρνεις αυτά που θέλεις. Είναι η κλασική ελληνική ερώτηση, λίγο αυτή, που θέλουμε να τα κάνουμε όλα από λίγο, αλλά στην ουσία δεν κάνουμε τίποτα. Οπότε πρέπει να επιλέξουμε ή το ένα ή το άλλο. Εγώ πάντως λίγο τώρα, αν κατάλαβα καλά από αυτά που μας είπατε, μάλλον το όφελος για κάποιον που θα πάρει και θα χρησιμοποιήσει τα βλαστικά κύτταρα είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που θα έχει το νεογέννητο, αν κρατήσουμε τον ομφάλιο λόρο λίγο παραπάνω. Έτσι είναι. Αυτό απλά το ένα είναι για κάποιον άγνωστο που δεν το γνωρίζουμε και το άλλο είναι ένα μικρό όφελος για το δικό μας παιδί. Οπότε εκεί καμιά φορά είναι που μπαίνουμε λίγο στη λογική να κάνουμε κάποια πράγματα διαφορετικά. Δεν είναι κάτι φοβερό. Δηλαδή, για να πεις θα στερήσω κάτι φοβερό από το παιδί μου, αν θέλω να κάνω μια συλλογή των βλαστικών κυττάρων. Και εντάξει, και αν δεν την κάνουμε εμείς τη συλλογή, σίγουρα θα υπάρξει κάποιος άλλος που θα την κάνει. Αλλά για να βοηθήσουμε γενικά το κοινωνικό σύνολο σε κάποια τέτοια πράγματα, καλό είναι όσοι μπορούμε να συμμετέχουμε σε αυτές τις διαδικασίες. Δηλαδή, αν θέλουμε να κάνουμε μια συλλογή και μια δωρεά των βλαστικών μας κυττάρων, αν μπορούμε να γίνουμε δότες μυελού των οστών, αν μπορούμε, όσο και αν αυτό ακούγεται λίγο μακάβριο, να γίνουμε και να συμμετέχουμε και στη δωρεά οργάνων. Βέβαια, αυτό προϋποθέτει να έχουμε κάποιο σοβαρό πρόβλημα υγείας, κάποιο ατύχημα συνήθως που να μην επηρεάζει την λειτουργία των οργάνων και να πρέπει όταν εμείς δεν είμαστε πλέον στη ζωή να τα χρησιμοποιήσει κάποιος άλλος άνθρωπος. Αλλά είναι πράγματα που έχουν εφαρμογή, σώζονται άνθρωποι, σώζονται ζωές και όσο μπορούμε καλό είναι όλοι μας να ευαισθητοποιηθούμε και σε πιο απλά πράγματα ακόμα. Στην αιμοδοσία, ας πούμε, που είμαστε μια χώρα η οποία είναι πάρα πολύ πίσω στο κομμάτι της αιμοδοσίας. Ας πούμε. Δηλαδή, όταν θα πάμε να χειρουργηθούμε και κάνουμε μια απλή χειρουργική επέμβαση, θα μας ζητήσουν από την κλινική στην οποία θα χειρουργηθούμε να τους πάμε 2 φιάλες αίμα. Γιατί δεν υπάρχει μια διαδικασία που θα έπρεπε να γίνεται αυτόματα. Δηλαδή, όλοι μας θα έπρεπε 2 φορές το χρόνο να πηγαίνουμε να δίνουμε αίμα. Ποιος το κάνει? Σχεδόν κανείς από εμάς δεν το έχει κάνει, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια. Θα πρέπει όμως όλοι να πηγαίνουμε 2 φορές. Γιατί και τον δικό μας οργανισμό βοηθάει η ανανέωση λίγο του αίματός μας και κάποιους άλλους ανθρώπους που μπορεί να το χρειαστούν στη συνέχεια. Αλλά είμαστε λίγο πίσω ως χώρα σε αυτά τα πράγματα. Μαρία, ήθελες να κάνεις κάποια ερώτηση? Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, αν κατάλαβα καλά, το δεύτερο σενάριο που είπατε με το κομμάτι με τον ομφάλιο λόρο μπορεί να γίνει και σε περίπτωση που
το να αφήσουμε να πάρει το παιδάκι τα θρεπτικά συστατικά, το σίδερο. Ναι, δηλαδή επηρεάζει μόνο τη συλλογή των βλαστικών κυτάρων, αυτό που λέμε. Το κομμάτι του ομφαλίου λόρου μπορούμε να το κρατήσουμε και μόλις τελειώσει η παροχή του αίματος από τον πλακούντα προς το έμβριο, αφού το κόψουμε κάποια στιγμή θα πάρουμε ένα κομμάτι. Δεν αλλάζει το ένα το άλλο. Σε περίπτωση πως εμείς έχουμε κάποια πιθανότητα να έχει κάποια ανεμία το μωρό, λόγω κληρονομικότητας κτλ. Είναι κάτι που θα του είναι χρήσιμο, δηλαδή αυτό να του γεμίσουμε τις αποθήκες του σιδήρου. Εννοείς ανεμία κληρονομικής μορφής, μεσογειακή ανεμία και τέτοια? Μεσογειακή όχι, από ό,τι έχω καταλάβει. Κάποιο άλλο είδους ανεμία τέτοιου? Όχι, γιατί αυτές οι μορφές της ανεμίας που είναι κληρονομικής μορφής έχουν να κάνουν με την αδυναμία του οργανισμού μας να παράγει ερυθρά αιμοσφαίρια. Οπότε όσο και να τον φορτώσουμε εμείς με σίδηρο, αν δεν έχει τη δυνατότητα να παράγει σωστά τα ερυθρά του αιμοσφαίρια, δεν θα τον βοηθήσει σε κάτι. Έχει να κάνει απλά με ανεμίες λόγω έλλειψης σιδήρου. Και το μητρικό γάλα που θυλάζουμε αργότερα, παρότι η φύση κάνει κάποια πράγματα με σοφία, είναι λίγο χαμηλό σε παροχή σιδήρου στα παιδιά και καμιά φορά οι παιδίατροι δίνουν λίγο έξτρα σίδηρο με κάποιες μορφές, είτε στη μητέρα είτε στο έμβριο, για να εμπλουτίζουν λίγο το μητρικό γάλα σε σίδηρο. Οπότε γενικά η έλλειψη σιδήρου είναι κάτι που μας απασχολεί λιγάκι στο ανθρώπινο είδος για τους πρώτους μήνες, μέχρι να αρχίσουν να τρέφονται και λίγο διαφορετικά τα μικράκια, αλλά δεν είναι κάτι τόσο δραματικό που πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα, γιατί αλλιώς κινδυνεύουμε από κάτι. Σκεφτείτε πόσα χρόνια σε όλους κόβαμε τον ομφάλιο λόρο αμέσως και ελάχιστη εμφάνισαν σοβαρή ανεμία έτσι τα πρώτα χρόνια της ζωής τους. Άλλη ερώτηση πάνω σε αυτά τα θέματα? Τα βλαστικά, τα μοντέλια, είχατε σκεφτεί αν θα κάνουμε τη συλλογή, έτσι βοήθησε λίγο κάτι η ενημέρωση αυτή, στο να καταλάβουμε λίγο τι γίνεται? Έχουμε χρόνο, όποιος θέλει να κάνει αυτή τη διαδικασία, δηλαδή αν θέλει να κάνει μια δωρεά των βλαστικών κυτάρων, απλά αν κάποιος το σκέφτεται ή έχει ήδη αποφασίσει να το κάνει, μην τα αφήσει τη τελευταία στιγμή, γιατί θέλει μια διαδικασία να δω κάποια βιντεάκια, να ενημερώσει το σύστημα ότι έχω παρακολουθήσει, δηλαδή έχω ενημερωθεί για το τι πρόκειται να κάνω. Να πάει κάποιος να πάρει το κουτί της συλλογής, να το έχω διαθέσιμο. Μπορεί δηλαδή κάποιος που το αφήσει τελευταία στιγμή να ξεκινήσει και το λίγο νωρίτερα, γιατί καμιά φορά δεν γίναμε όλοι 40 εβδομάδες που περιμένουμε την πιθανή μας ημερομηνία να γεννήσουμε. Και σας πω και ένα-δύο πραγματάκια πάνω σε αυτό, που μπορεί να θέλουμε να το κάνουμε και τελευταία στιγμή να γεννήσουμε και λίγο νωρίτερα και τελικά να μην προλάβουμε. Αν κάποιος θέλει να κάνει ιδιωτική φύλαξη, υπάρχουν πολλές τράπεζες, μπορεί να έχει επιλέξει από πριν μια τράπεζα ιδιωτική και να έχει κάνει μια συμφωνία. Αν δεν έχουμε επιλέξει, μπορεί να υπάρχουν πάντα και άνθρωποι στο μευτήριο που έχουν εταιρείες, κάθε μευτήριο έχει μια σύμβαση με μια ιδιωτική τράπεζα, οπότε και τελευταία στιγμή μπορεί να, ακόμα και την μέρα που είμαστε εκεί στο μευτήριο, μπορούμε να επιλέξουμε μια ιδιωτική φύλαξη είτε των βλαστικών κυτάρων είτε του ομφαλίου λόρου, αλλά για τη δωρεά πρέπει να έχουμε κάνει μια προετοιμασία από πριν, να μην τα αφήσουμε τελευταία στιγμή, ή αν πάμε στην κλινική δεν το έχουμε οργανώσει, δεν μπορεί να οργανωθεί από την κλινική στην οποία θα είμαστε εκείνη την ώρα. Πρέπει να γίνει μέσω του συγκεκριμένου τμήματος του Ιδρύματος των Ιατροβιολογικών Ερευνών. Επειδή σας είπα κάτι για την πιθανή ημερομηνία του κετού και είναι κάτι που θέλω έτσι λίγο να το αναφέρουμε σε αυτά τα μαθήματα και δεν θέλω να σας κουράζω πάρα πολύ, αλλά αν οποιαδήποτε ερώτηση έχουμε θα το συζητήσουμε λίγο μετά. Αλλά αυτό είναι κάτι που έχει λίγο σημασία, γιατί γίνεται και ένας λίγο περίεργος χειρισμός εδώ στην Ελλάδα με την πιθανή ημερομηνία του κετού. Έτσι, η πιθανή ημερομηνία του κετού δεν είναι ημερομηνία λήξης της εγκυμοσύνης. Δεν είναι ότι αν περάσουμε 1 ή 2 μέρες ή μια εβδομάδα ή 10 μέρες την πιθανή ημερομηνία του κετού γίνεται κάτι δραματικό. Ξαφνικά εκρήγνεται το εσωτερικό της κοιλιάς και κάτι δεν πάει καλά. Ναι, υπάρχουν κάποιες αλλαγές που γίνονται μετά την πιθανή ημερομηνία, που ο πλακούντας λιγάκι σε ένα βαθμό υπολειτουργεί και μπορεί κάποια στιγμή η παροχή κάποιων συστατικών στο έμβριο να αλλάξει. Αλλά αυτό δεν γίνεται ξαφνικά και απότομα από τη μία μέρα στην άλλη, γίνεται με μια αργή και μεταβατική διαδικασία. Οπότε γενικά δεν είναι ότι πρέπει εμείς, φτάνοντας στην πιθανή μας ημερομηνία, να γεννήσουμε. Το λέω γιατί μπορεί να σας πούνε πολλές κοπέλες φίλες που μας παρακολουθεί κάποιος άλλος γιατρός, ότι εμένα μου είπε ο γιατρός μου ότι αν φτάσω στις 6 Ιουνίου, που είναι η πιθανή μου ημερομηνία, πρέπει τη μέρα εκείνη, αν δεν έχω γεννήσει, να πάω να γεννήσω. Δεν ισχύει αυτό.
Αν υπάρχει κάποια παθολογία, κάτι περίεργο, ένα μικρό έμβριο, μια υπέρταση της μητέρας, άλλες καταστάσεις τέλος πάντων που μπορεί να επηρεάζουν κάποια πράγματα, θα το έχουμε ήδη συζητήσει από πριν και θα έχουμε πει ότι ξέρεις θα πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σε μια εγκυμοσύνη η οποία εξελίσσεται ομαλά, φυσιολογικά, χωρίς προβλήματα, με ένα εμβριάκι το οποίο αναπτύσσεται σωστά κτλ., μπορεί κανείς να περιμένει και 10 και 12 μέρες μετά την πιθανή ημερομηνία του τοκετού. Δηλαδή να έχουμε μια πιθανή ημερομηνία, παραδείγματος χάρη, στις 6 Ιουνίου και να φτάσουμε μέχρι τις 16 Ιουνίου περιμένοντας την έναρξη του φυσιολογικού τοκετού. Θα μου πεις, μα γιατί να μην κάνω μια πρόκληση, αν δεν ξεκινάει το τοκετός μου και να πάω να γεννήσω και να ξεμπερδέψω λίγο με τη διαδικασία. Και αυτό μπορεί να γίνει. Αλλά εμείς με την πρόκληση δεν μπορούμε πάντα να μιμηθούμε τη φύση και η πιθανότητα να γεννήσει κανείς φυσιολογικά κάνοντας μία πρόκληση είναι έστω και ένα κλικ μικρότερη από την πιθανότητα του όταν θα ξεκινήσει το τοκετός του από μόνος του με φυσικό τρόπο. Οπότε, αν είναι όλα καλά, είναι η μαμά καλά, είναι και το έμβριο καλά, προσπαθούμε να δώσουμε λίγο χρόνο στο σώμα μας να λειτουργήσει. Εάν ξεπερνάμε κάποια όρια και δεν συμβαίνει αυτό, προφανώς κάποια στιγμή ή αν υπάρχει κάποια άλλη κατάσταση που μας αναγκάζει να το κάνουμε νωρίτερα, θα συζητήσουμε και θα επιλέξουμε να κάνουμε μια πρόκληση του τοκετού όταν υπάρχει όμως κάποιος λόγος. Δεν είναι αιτία πρόκληση του τοκετού ότι φτάσαμε στην πιθανή ημερομηνία. Αυτό έτσι λίγο θέλω να έχετε στο μυαλό σας γενικά. Πείτε μου αν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Πάνω σε αυτό, πάνω σε οποιοδήποτε άλλο κομμάτι, εγώ λίγο πάνω κάτω με αυτά που σας είπα μέχρι τώρα, εξάντλησα αυτά που ήθελα σίγουρα να ξέρετε. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που μπορούμε να μιλάμε ώρες έτσι, για το τοκετό και να μην έχουμε καλύψει ούτε ένα μεγάλο ποσοστό των θεμάτων. Αλλά επειδή πάντα και όσο πιο πολλά πράγματα λέμε από ένα σημείο και μετά η πληροφορία, το ποσοστό της πληροφορίας που μπαίνει και μένει αρχίζει και πέφτει σταδιακά σιγά-σιγά, γιατί κουραζόμαστε από την υπερπληροφόρηση. Πείτε μου κάτι που μπορεί να θέλετε να συζητήσουμε σήμερα, μπορεί να ενδιαφέρει και κάποιον άλλον. Και βέβαια θα έχουμε και χρόνο μέχρι να γεννήσουμε, να πούμε και κατηδίαν κάποια πράγματα στις επισκέψεις που θα έχουμε στο τέλος της εγκυμοσύνης στο ιατρείο. Γιατρέ, σχετικά με την ημερομηνία, την πιθανή ημερομηνία τοκετού. Ναι. Αν αυτή περάσει, μετά αυξάνεται και η συχνότητα που σας βλέπουμε και μας εξετάζετε για να δούμε το έμβριο. Λοιπόν, αν ας πούμε εμείς φτάσουμε στην πιθανή ημερομηνία και είναι όλα καλά, αλλά δεν έχει ξεκινήσει το τοκετός μας και δείχνει ότι δεν είναι κάτι που θα γίνει και πολύ άμεσα, ας πούμε. Κάνουμε μια παρακολούθηση, δηλαδή θα σου πούμε φύγε Ελένη και έλα μετά από 10 μέρες, αν δεν έχεις γεννήσει να δούμε τι θα κάνουμε. Ανά 3, το πολύ 4 ημέρες κάνουμε έναν έλεγχο, ο οποίος συνήθως περιλαμβάνει ένα υπερηχογράφημα και ένα καρδιοτοκογράφημα. Δηλαδή κάνουμε έναν έλεγχο της καρδιακής λειτουργίας του εμβρίου και κάνουμε και ένα έλεγχο του Doppler να δούμε αν η παροχή του αίματος και συνεχίζει να είναι με τον τρόπο που θέλουμε. Άρα δηλαδή εκεί περίπου ανά 3 μέρες, δηλαδή 2 φορές την εβδομάδα, μέχρι να εξαντλήσουμε αυτά τα χρονικά περιθώρια που έχουμε πει ότι θα ήταν ασφαλές, κάνουμε αυτή την παρακολούθηση. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Έχω και άλλη μια ερώτηση για το επισκληρίδιο. Ναι, πέρα. Υπάρχει κάποια παθολογία που μπορεί να μην την έχουμε δει μέχρι τώρα και να προκύψει εκείνη τη στιγμή που δεν μπορούμε να κάνουμε επισκληρίδιο? Ναι, 2 πράγματα, σπάνια, αλλά μπορεί να υπάρχει. Κάποια προβλήματα στη σπονδυλική μας στήλη, κάποιος που θα έχει πολύ μεγάλες κύλες στο μεσοσπονδυλίων δίσκων ή κάποια πολύ μεγάλη κυφοσκολίωση, δηλαδή να είναι στραβή ή περίεργη η μορφολογία της σπονδυλικής του στήλης. Αυτό δεν θα το ξέρουμε. Δεν θα φτάσουμε ξαφνικά και να το διαπιστώσουμε εκείνη τη στιγμή ότι έχω ένα πρόβλημα που δεν το είχα καταλάβει μέχρι τώρα. Θα είναι κάτι που το ξέραμε μέχρι τώρα στη ζωή μας και ενδεχομένως θα το είχαμε ήδη συζητήσει και θα το ξέραμε. Αλλά ναι, αυτό επίσης μπορεί να είναι κάποια δηλαδή προβλήματα που μπορεί να έχει κάποιος στη σπονδυλική του στήλη. Και το άλλο είναι η λήψη αντιπαικτικών φαρμάκων. Δηλαδή, αν κάποιος παίρνει σαλοσπίρ, παραδείγματος χάρη, αυτή την παιδική ασπιρίνη που παίρνουμε, και δεν το είχαμε σταματήσει, ενώ θα έπρεπε να το είχαμε σταματήσει κανένα μήνα νωρίτερα. Ή παίρνουμε ηπαρίνη για κάποιο λόγο που σε κάποιες εγκυμοσύνες χρησιμοποιούμε και έχουν περάσει λιγότερες από 12 ώρες από την τελευταία ένεση που έχουμε κάνει, επειδή αυτό σημαίνει ότι αν κάνουμε την τοποθέτηση επισκληριδίου μπορεί να προκαλέσει κάποιο αιμάτωμα στη σπονδυλική στήλη, λόγω των αντιπαικτικών φαρμάκων που θέλουμε, δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι όμως σύνηθες και είναι κάτι που θα το ξέρουμε από πριν, θα το έχουμε ήδη συζητήσει. Αν παίρνουμε αντιπαικτικά, πώς θα τα χρειαστούμε, πώς θα τα χειριστούμε πλησιάζοντας τον τοκετό. Ευχαριστώ. Και έχω και μια ακόμα τελευταία. Ναι. Έστω ότι ξεκινάω τον τοκετό μου στην πισίνα, στο δωμάτιο αυτό που έχει το ιασό. Ναι. Και μετά βγαίνω και συνεχίζω με επισκληρίδιο. Τώρα κάνω ένα σενάριο. Ναι. Αλλά καταλήγω σε καισαρική. Όλα αυτά γίνονται στον ίδιο χώρο ή μεταφερόμαστε?
Εφόσον επιλέξουμε το τοκετό στο νερό, δεν αλλάζουμε δωμάτιο. Ακόμα και αν βγούμε από το νερό, θα κάτσουμε στο κρεβάτι και θα κάνουμε την επισκληρίδιο. Μόνη πιθανότητα να βγούμε, μετά να αλλάξουμε δωμάτιο μέχρι να γεννήσουμε, είναι αν κάποια άλλη κοπέλα χρειάζεται την πισίνα, που εμείς πλέον δεν τη χρησιμοποιούμε γιατί έχουμε επιλέξει να κάνουμε την επισκληρίδιο. Οπότε ναι, εκεί μπορεί να πούμε, ξέρεις, πάμε στο διπλανό δωμάτιο για να έρθει κάποιος να χρησιμοποιήσει την πισίνα, που είναι λογικό. Εάν χρειαστεί για τον οποιοδήποτε λόγο να κάνουμε καισαρική, πάμε στον ίδιο όροφο, σε μια διαφορετική όμως αίθουσα που είναι το χειρουργείο ουσιαστικά, για να κάνουμε κάτι, γιατί το δωμάτιο της αίθουσας του τοκετού δεν είναι εξοπλισμένο για να κάνει κανείς μια χειρουργική επέμβαση. Θα μεταφερθούμε στον ίδιο όροφο, λίγο πιο πέρα όμως, που είναι το χειρουργείο. Ευχαριστώ πολύ. Να μην μεταφερθείς όμως εσύ, αν έχεις επιλογή. Άλλη ερώτηση. Μήπως τώρα που η Ελένη έτσι θυμήθηκε 2-3 ερωτήσεις, είναι και κάποιος άλλος που θυμήθηκε 2-3 πράγματα που ήθελε να ρωτήσει και δεν τα ρώτησε μέχρι τώρα? Σίλια, δεν σε ακούσαμε καθόλου σήμερα. Χαίρετε. Νομίζω με έχετε καλύψει, αλήθεια είναι. Τα έχουμε καλύψει πλήρως όλα, τα πάντα. Δεν μου έρχεται κάποια ερώτηση, τουλάχιστον για τώρα. Όχι, δεν είναι με το ζόρι, προς Θεού, πλάκα κάνω. Δεν είναι ότι πρέπει να βρούμε μια ερώτηση να κάνουμε για να πούμε ότι συμμετείχαμε, άμα αν είναι κάποια απορία που έχουμε και δεν την έχουμε λύσει. Όχι, νομίζω μπορεί να μου προκληθούν όλες εκείνη την ώρα. Εντάξει, σίγουρα. Ναι, δεν μπορούμε να λύσουμε όλα αυτά. Κάποιες απορίες θα έρθουν και τίποτα να μην έχουμε πει, έτσι, να μην έχετε κάνει κανένα μάθημα με τη Γεωργία, να μην έχουμε πει τίποτα μαζί και να παρουσιαστεί κανείς ξαφνικά σε ένα μευτήριο και να πεις, παιδιά, ήρθα, γεννάω. Δεν είναι ότι αν δεν έχουμε μια ενημέρωση δεν θα καταφέρουμε να γεννήσουμε. Απλά λίγο βοηθάει την ψυχολογία μας περισσότερο. Δηλαδή να ξέρουμε κάποια πράγματα, τι θα μας συμβεί, τι μπορεί να συμβεί. Αλλά υπάρχουν και κάποιες κοπέλες που δεν θέλω να ξέρω τίποτα. Όταν θα έρθω, πες μου τι να κάνω και εγώ θα το κάνω. Κανένα πρόβλημα, σεβαστό γι' αυτό. Μπορούμε κάλλιστα και εκείνη τη στιγμή να πούμε πώς θα κάνουμε την απνοή μας, τι πρέπει να κάνουμε, να συζητήσουμε κάποια πραγματάκια, να επιλέξουμε τι θα κάνουμε, αν θα κάνουμε επισχυλίδιο ή όχι. Δεν είναι ότι πρέπει να έχουμε κάνει μια ολόκληρη συζήτηση πριν για όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά καμιά φορά βοηθάει λίγο στο να είμαστε πιο προετοιμασμένοι ψυχολογικά περισσότερο. Γιατί σωματικά, είτε έχουμε ενημερωθεί είτε όχι, θα τα καταφέρουμε μια χαρά. Μπορούσα να κάνω εγώ μια ερώτηση? Ναι, Μαρία. Ανάλογα με την θέση του μωρού, την προβολή, τον είναι με το πάνω από κεφάλι, κάτω που κοιτάει κτλ. Είναι μονόδρομος ότι πρέπει να είναι προς τα κάτω το κεφάλι και να κοιτάει πίσω για να έχουμε ένα φυσιολογικό τοκετό? Υπάρχουν έτσι επιλογές που να μην απογοητευόμαστε αν δούμε ότι γύρισε το μωρό ή κάτι, ότι θα υπάρχει επιλογή να καταφέρουμε ένα φυσιολογικό τοκετό? Κοίταξε να δεις. Μπορεί να έχουμε τις εξής παραλλαγές. Να είναι το κεφάλι κάτω ή να μην είναι καν το κεφάλι κάτω. Να είναι ο ποπός, ας πούμε, προς τα κάτω. Και εκεί έχεις την επιλογή του φυσιολογικού τοκετού. Μπορεί κανείς να κάνει αυτό που λέμε ισχυακό τοκετό. Να γεννηθεί το παιδάκι βγαίνοντας με τον ποπό. Έχει όμως πολύ μεγαλύτερους κινδύνους. Αλλά πάντα υπάρχει η επιλογή. Και αυτό που λέγαμε, δηλαδή, αν θα κοιτάει μπροστά ή αν θα κοιτάει πίσω. Δεν θα πει κανείς ότι όταν ξεκινάει ο τοκετός και βλέπουμε ότι κοιτάει ανάποδα, κοιτάει προς τα μπροστά, ενώ θα έπρεπε να κοιτάει πίσω. Δεν θα πει κανείς ότι, ξέρεις, Μαρία κοιτάει ανάποδα, πάμε να κάνουμε μια καισαρική γιατί δεν θα βγει. Μπορεί να βγει και κοιτώντας ανάποδα, ή μπορεί στην εξέλιξη του τοκετού να αλλάξει σταδιακά η θέση του. Οπότε θέλω να πω, δεν είναι κάτι που το προαποφασίζουμε, το βλέπουμε στην εξέλιξη του τοκετού. Πολλά παιδάκια που ξεκινάνε ανάποδα στρίβουν στην εξέλιξη του τοκετού ή φτάνουν έτσι χαμηλά και εμείς με κάποια τεχνητική τα γυρίζουμε στο τέλος για να μπορέσουν να γεννηθούν κολπικά. Άρα ναι, όχι, δεν είναι μονόδρομος, απλά αν είναι οι ιδανικότερες συνθήκες, δηλαδή normal μέγεθος, που έχει κατέβει χαμηλά και κοιτάει προς τα πίσω, οι πιθανότητες να ολοκληρωθεί ο τοκετός φυσιολογικά είναι πάρα πολύ μεγάλες. Αν κάτι αλλάζει, τις μειώνει λίγο τις πιθανότητες, αλλά άλλο τις μειώνει, άλλο τις αποκλείει. Άρα, βλέποντας και κάνοντας στην ουσία είναι. Ξεκινάει ο τοκετός, βλέπουμε πώς εξελίχθεται, βλέπουμε πώς εσύ, βλέπουμε πώς είναι το μικράκι, βλέπουμε πώς προχωράει και αν όλα είναι καλά, συνεχίζουμε με τον σκοπό που έχουμε. Αν κάτι αλλάξει, εκεί θα είμαστε και το συζητάμε. Ωραία. Και να ρωτήσω και για την πρόκληση που είπατε. Ναι. Και νομίζω έχω καταλάβει ότι υπάρχουν πιθανότητες να καταφέρει να φτάσει και σε φυσιολογικό τοκετό, ακόμα και αν γίνει πρόκληση. Φυσικά. Η πρόκληση, το λέω γιατί. Μπορεί να ακούτε, ρε παιδί μου, έχω 10 φίλες, οι 9 πήγαν να κάνουν πρόκληση τοκετού και γεννήσανε με καισαρική.
Αυτό δεν οφείλεται στην πρόκληση. Αυτό οφείλεται στο ότι δεν έγινε η πρόκληση σωστά. Γιατί αν εγώ θέλω να σου πω ότι έλα τώρα να νομίζεις ότι θα κάνουμε μια πρόκληση και επειδή θέλω το μεσημέρι να φύγω να πάω σπίτι να κάνω μια κεσσερική, μέχρι το μεσημέρι θα σου πω ότι δεν προχωράει και να κάνω μια κεσσερική, είναι το πιο εύκολο πράγμα. Ούτε εσύ θα ξέρεις αν είναι αυτό πραγματικό, ούτε είναι αυτό ο σκοπός μας, να μην κοροϊδευόμαστε. Αλλά γίνεται στην πράξη πολλές φορές δυστυχώς. Αν θέλεις να κάνεις μια πρόκληση, γιατί υπάρχει μια ιατρική αιτία να κάνεις την πρόκληση και την κάνεις σωστά, αφιερώσεις το χρόνο που πρέπει και με τις τεχνικές που πρέπει, θα πλησιάσεις πάρα πολύ κοντά στην πιθανότητα να γεννήσεις φυσιολογικά από ότι όταν θα ξεκινήσει ο τοκετός από μόνος του. Απλά μπορεί να έχει πάντα θα έχει μια μικρή διαφορά. Μπορεί αυτό που λέγαμε ότι έχεις μια πιθανότητα 85% να γεννήσεις φυσιολογικά, να μην είναι 85%, να είναι 80% ή να είναι 75%. Αλλά για τέτοιες διαφορές μιλάμε. Δεν μιλάμε ότι θα έχεις 10% πιθανότητα να γεννήσεις φυσιολογικά. Μπορεί να μην έχεις 85%, να έχεις 75% ή 80%. Πολύ κοντά στην πιθανότητα να γεννήσεις. Αλλά αυτό προϋποθέτει και την ανταπόκριση του οργανισμού μας στα φάρμακα. Μπορεί να μην ανταποκρίνεται ο οργανισμός σε αυτά που θέλουμε να κάνουμε. Δεν είναι ότι ο κάθε άνθρωπος που θα πάρει μια συγκεκριμένη δόση οκυτοκίνης θα κάνει ρυθμικές σωστές συσπάσεις που θα οδηγήσουν στην εξέλιξη του τοκετού. Κάποιοι παίρνουν φάρμακα που δεν ανταποκρίνεται ο οργανισμός τους. Εκεί δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Επιλέγεις, αλλάζεις πρακτική μετά. Αλλά είναι πολύ σπάνιο αυτό. Αλλά πρέπει όλα αυτά, επειδή έχουν μια πιθανότητα να δούμε λίγο κάποια πράγματα να γίνονται διαφορετικά, γι' αυτό θέλουμε την πρόκληση να την κάνουμε όταν θεωρούμε ότι η πρόκληση αυξάνει τις πιθανότητες του να γεννήσουμε φυσιολογικά, όχι τις μειώνει. Μπορεί, ας πούμε, να έχουμε ένα μεγάλο παιδί και να είναι ένα παιδί που μεγαλώνει πολύ γρήγορα. Έτσι. Και αν και στις 38 εβδομάδες να είναι 3,5 κιλά, αλλά αν το άφηνες να πάει 41 εβδομάδες να είναι 4,5 κιλά. Προφανώς προτιμάς να κάνεις μια πρόκληση νωρίτερα όταν θα έχει ένα πιο νορμάλ μέγεθος, γιατί εκεί η πιθανότητα επιτυχίας του είναι μεγαλύτερη από ότι αν το άφηνες να ξεκινήσει με φυσικό τρόπο όταν θα έχει ήδη φτάσει στα 4,5 κιλά. Οπότε θέλω να πω, είναι και κάποιες περιπτώσεις που η πρόκληση αυξάνει την πιθανότητα του να γεννήσει κανείς φυσιολογικά, αν την επιλέξει σωστά και την εφαρμόσεις όταν πρέπει και όπως πρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατρέ, από ό,τι κατάλαβα, το μωράκι μας μπορεί να μην πάρει θέση ακόμη και την ημέρα που είναι η εξέλιξη του τοκετού, ας πούμε. Υπάρχει πιθανότητα να μην έχει πάρει θέση και να την πάρει την ώρα που γίνεται όλη η διαδικασία. Υπάρχει πιθανότητα. Σίγουρα εμείς, όπως είπαμε, έχουμε τρόπους να το βοηθήσουμε με το περπάτημά μας, αυτά που θα έχουμε κάνει. Αλλά έχουμε κοπέλες που περπάτησαν, που ήταν πολύ ενεργητικές, που κάνουν άσκηση, που κάνουν αυτά και παρόλα αυτά ήταν σε μια λίγο περίεργη θέση το έμβριο ξεκινώντας. Αυτό όμως, ότι είναι σε περίεργη θέση ξεκινώντας, είναι αυτό που λέγαμε και λίγο πριν, δεν σημαίνει ότι θα γεννηθεί φυσιολογικά. Μπορεί να φτιάξει, να βελτιωθεί η θέση με το μηχανισμό του τοκετού όταν ξεκινήσουν οι συσπάσεις κλπ. Οπότε πάντα του δίνουμε την ευκαιρία να δούμε πώς θα εξελιχθεί στον τοκετό. Τη βεντούζα πότε τη χρησιμοποιούμε? Όταν χρειάζεται. Αυτό δεν λέγαμε πριν. Πότε? Είναι αυτές οι περιπτώσεις που λέγαμε και πριν λιγάκι. Γενικά θέλουμε να μην τη χρησιμοποιούμε. Έτσι. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που θα μας βοηθήσει. Παραδείγματος χάρη, έχει έρθει το τοκετός, είναι ένας μεγάλος τοκετός που κράτησε πολλή ώρα, με ένα μεγάλο έμβριο, σπρώχνουμε 1,5 ώρα και λες, Χριστίνα, εγώ παιδιά ευχαριστώ πάρα πολύ, έκανα ό,τι μπορούσα, δεν μπορώ να σπρώξω άλλο. Εκεί δεν θα πάμε να κάνουμε μια κεσσερική. Αν το κεφαλάκι είναι έτοιμο να βγει, θα σου πούμε, Χριστίνα, OK, αφού δεν μπορείς να σπρώξεις, πάμε τώρα να κάνουμε κεσσερική. Θα το τραβήξουμε με μια ειδική τεχνική, να βοηθάσει λίγο εσύ, να βοηθήσουμε λίγο κι εμείς να βγει. Μία από τις περιπτώσεις. Είναι μια άλλη περίπτωση που ο τοκετός εξελίσσεται ομαλά, καλά, έχω δυνάμεις, εγώ μπορώ να σπρώξω και άλλη μισή ώρα ακόμα, αλλά κάποια στιγμή την ώρα που σπρώχνουμε κάνει παραδείγματος χάρη μια βραδικαρδία. Βραδικαρδία σημαίνει ότι έχει μειωθεί η καρδιακή του λειτουργία, έχει επηρεαστεί η οξυγόνωσή του και όταν συμβαίνουν αυτά δεν θέλουμε να περάσουν πάνω από 5 με 10 λεπτά μέχρι να γεννηθεί. Αλλά εσύ μπορεί στο σημείο που βρίσκεται να θέλεις 20 λεπτά για να το γεννήσεις από μόνη σου φυσιολογικά, χωρίς κάποια βοήθεια ή χωρίς κάποια παρέμβαση από εμάς. Εκεί θα το επισπεύσουμε λίγο για να αποφύγουμε κάποια άλλου είδους προβλήματα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, κυρίως, σε αυτές τις δύο περιπτώσεις θα χρειαστεί. Ευχαριστώ. Οπότε περπάτησε όπως πρέπει, να πάρει καλή θέση, σπρώξε καλά και δυναμικά, να μην χρειαστείς τέτοια πράγματα. Έχουμε αρχίσει ήδη, οπότε τρέχουμε τώρα και δεν θα... Όχι, δεν εξαρτάται πάντα από σένα, ότι εσύ θα φταίς αν χρειαστεί. Έτσι, αλλά αν κάνουμε εμείς αυτά που πρέπει και προετοιμαστούμε κατάλληλα, θα μειώσουμε τις πιθανότητες να χρειαστεί κάτι τέτοιο.
αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Άλλη ερώτηση? Καλησπέρα. Κάτι διαδικαστικό. Πριν από τη μετάβαση στο μευτήριο, χρειάζεται εμείς, ας πούμε, τώρα, που είναι αρκετά πριν, να το επισκεφτούμε για κάποιο λόγο, να κάνουμε κάποια προετοιμασία ή κάποια άλλη διαδικασία? Από την πλευρά του μευτηρίου ρωτάμε τώρα. Ναι. Ενώ να ανοίξουμε κάποια καρτέλα, δεν ξέρω, κάτι. Όχι, γιατί καταρχήν δεν ξέρουμε και πότε θα γεννήσουμε για να τους έχουμε ενημερώσει, ότι θα έρθουμε την τάδε ημερομηνία ή αυτά κτλ. Πάμε και λέμε «Γεια σας, ήρθαμε». Εκεί όταν θα πάμε θα μας ζητήσουν λιγάκι το άμκα του συζύγου και της επιτόκου, τις ταυτότητές μας να έχουμε, να γράψουν λίγο τα στοιχεία. Αν δεν έχουμε ξαναπάει στην κλινική, γιατί δεν έχουμε κάνει οτιδήποτε άλλο στην κλινική, θα τα έχουν ήδη τα στοιχεία μας. Δηλαδή και μια εξέταση αίματος να έχεις κάνει ή μια άλλη εξέταση, έχουν τα στοιχεία σου. Απλά τα καταγράψουν λίγο τα στοιχεία, δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Θα μας ρωτήσουν σε ποιο δωμάτιο θέλουμε να πάμε. Θα τους πούμε εμείς αν θέλουμε τρίκλινο, δίκλινο, μονόκλινο, λούξ, σουίτα, ό,τι θέλεις να πληρώσεις, έχουν δυνατότητες. Εντάξει, το λέω γιατί καμιά φορά με τα συζητάμε και λίγο με ρωτάνε λίγο σε τι δωμάτιο να πάμε. Εντάξει, όλα εξαρτώνται λίγο πάντα από την οικονομική μας δυνατότητα. Όλοι θα θέλαμε να είμαστε και σε ένα πολύ ωραίο δωμάτιο και να είμαστε μόνοι μας, να μην έχουμε άλλους να μας ενοχλούν δίπλα. Αλλά επειδή είναι και καιροί λίγο περίεργοι και τα οικονομικά λίγο πιο δύσκολα, είναι μόνο 2-3 μέρες που θα μείνουμε στην κλινική ουσιαστικά. Καλύτερα αν είμαστε λίγο ζορισμένοι να τα κρατήσουμε τα χρήματα αυτά, γιατί το παιδάκι σίγουρα θα τα χρειαστεί στη διάρκεια της ζωής του, από ότι να τα δώσουμε σε ένα μευτήριο για να πάμε για 2 μέρες σε ένα καλύτερο δωμάτιο. Αν έχουμε φυσικά μια άνεση οικονομική, εντάξει, θα πάμε και σε ένα καλύτερο δωμάτιο που δεν θα μας λείψουν, έχουμε δυνατότητα να παρέχουμε αυτά που πρέπει έτσι κι αλλιώς. Οπότε το κρίνουμε με βάση αυτά τα δεδομένα ουσιαστικά λιγάκι το κομμάτι αυτό. Επίσης, καμιά φορά πάνω στην ερώτηση αυτή με ρωτάνε μήπως πρέπει να πάω στην κλινική να δω τα δωμάτια, να δω την αίθουσα τοκετών. Μπορεί να το κάνουμε. Παλιά, κάποια στιγμή αυτό το κάνανε παλιά. Μετά με την περίοδο του κορονοϊού τα σταματήσαν όλα αυτά. Αλλά ξεκινάνε ξανά να το κάνουν. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να δει πώς είναι, παιδί μου, το δίκλινο δωμάτιο ή πώς είναι το τρέκλινο, μπορεί να πάει στην κλινική και να ζητήσει να το δείξουν. Ή αν θέλει να δει λίγο την αίθουσα τοκετών, κάποια μέρα που θα είναι και η Γεωργία εκεί, μπορείτε να συνοηθείτε να σας κάνει μια βόλτα στην αίθουσα τοκετών να δείτε πώς είναι. Ευχαριστώ. Οπότε, σας αποδεσμεύω, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Θα έχουμε την ευκαιρία και κατηδίαν στις επόμενες συναντήσεις μας να πούμε κάποια πράγματα. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Με ηρεμία, ψυχραιμία. Το σημαντικότερο είναι στο τοκετό μας να πάμε με καλή ψυχολογία και ευδιάθετη. Πάμε για ένα ευχάριστο γεγονός. Έτσι το παιδάκι μας θα γεννήσουμε. Για πολλές γυναίκες αλλά και άντρες είναι μια από τις πιο ευχάριστες στιγμές της ζωής τους να γυρνάμε πίσω και αναπολούμε κάποια χρόνια που έχουν περάσει. Δεν πάμε για πόλεμο, ούτε για μάχη. Είναι κάτι που το έχουν περάσει πολλές γυναίκες πριν από εμάς. Θα το περάσουμε κι εμείς και θα είμαστε μια χαρά. Και πάντα έχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Είναι από τις διαδικασίες, οι οποίες πάντα μπορεί να είναι ιατρικά θέματα, μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και ένα χειρουργείο καμιά φορά για να φτάσουμε στο πολυπόθητο αποτέλεσμα. Αλλά είναι ένα χειρουργείο που πάντα έχει και ένα ευχάριστο αποτέλεσμα. Αν γίνει και με το φυσιολογικό τοκετό, φυσικά είναι ακόμα καλύτερα. Και η μεγάλη διαφορά είναι το μετά, έτσι, στον τρόπο τοκετού. Ότι όπως και να γεννήσουμε, το παιδάκι μας θα έχουμε και στην υπόλοιπη ζωή μας να προχωρήσουμε όπως θα έπρεπε. Απλά η φροντίδα του νεογέννητου τις πρώτες 3, 4, 5 μέρες, μια εβδομάδα είναι πολύ πιο εύκολη όταν έχουμε γεννήσει φυσιολογικά και σηκωνόμαστε αμέσως, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Στο χειρουργείο πρέπει να αναρρώσουμε και από το χειρουργείο και παράλληλα να κάνουμε και κάποια πράγματα με το μικράκι που δεν μπορεί να τα κάνει κάποιος άλλος, παραδείγματος χάρη το θυλασμό και όλα αυτά. Οπότε μια μικρή διαφορά σίγουρα την έχει προς την κατεύθυνση που εμείς θα θέλαμε. Οπότε εμείς θα πάμε όσο μπορούμε να προετοιμαστούμε κατάλληλα, με θετική ψυχολογία και θα πάνε όλα καλά. Θα τα πούμε σύντομα ξανά από κοντά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ και ευχαριστούμε. Καλή ξεκούραση. Καλό βράδυ. Επίσης, καλό βράδυ.